Καλησπέρα σε όλους. Πρέπει να σας ευχαριστήσουμε για την αθρώα προσέλευσή σας. Πανωσιολογιότατοι, αγαπητοί φίλοι και φίλοι, θα μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια πριν παραχωρήσω το λόγο στους ειδικότερους σε μου. Εγώ είμαι ένας γιατρός, δεν είμαι λογοτέχνης, παρότι θα μπορούσα, μιμούμενος τον αγαπητό τέος πρόεδρο του συλλόγου μας, τον Περικλή του Σπυρίδη, αλλά θα μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια από καρδιάς για αυτό το βιβλίο το οποίο διάβασα, ρούφηξα στην κυριολεξία, πράγμα πολύ παράξενο για μη ιατρικό εγχειρίδιο. Τον Τάσο τον Τζικότη τον ήξερα σαν έναν εξαίρετο, σαν έναν κορυφαίο καρδιολόγο που τίμησε με την ιπποκρατική προσήλωσή του ως γιατρός, αλλά και ως άνθρωπος, τον χώρο της ιατρικής, προσφέροντας ένα ανεκτήμητο κοινωνικό έργο επί δεκαετίες. Σαν επιστήμονας μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι ήταν πάντα στην πρωτοπορία της ιατρικής. Ό,τι καινούριο υπήρχε στην καρδιολογία, ό,τι δύσκολο περιστατικό εμφανιζόταν, στα χέρια του Τζικότη θα βρίσκε κατά κύριο λόγο τη λύση. Σαν άνθρωπος, μια παράμετρο την οποία οι περισσότεροι μας τείνουμε να την ξεχνούμε, υπήρξε μεγαλύτερος. Θα έλεγα, υπήρξε κορυφαίος στον χώρο μας, διότι έσκυψε πάνω από τα κοινωνικά προβλήματα των ασθενών και δημιούργησε το κοινοφελές Καρδιολογικό Ινστιτούτο Βορείου Ελλάδος, που στον ξενώνα του φιλοξενεί πάρα πολύ συχνά άπορους μεταμοσχευμένους ασθενείς μας, κάτι για το οποίο για πρώτη φορά τον ευχαριστώ δημόσια. Μας δίνει μία λύση σε ένα πολύ δύσκολο πρόβλημα που η κοινωνία της Θεσσαλονίκης δεν είχε φροντίσει να λύσει. Ο Τζικότης στον ιατρικό χώρο είναι γνωστός για το ερευνητικό του τάλαντο και είχε πάνω από 70 πολύ σοβαρές επιστημονικές μελέτες, οι οποίες έχουν δημοσιευτεί σε Ελλάδα και εξωτερικό. Ποτέ όμως δεν μπορούσα να φανταστώ ότι ο Τάσος ο Τζικότης έκρυβε μέσα του τέτοιο συγγραφικό τάλαντο και μάλιστα σε ένα πεδίο τελείως ξένο προς την ιατρική. Θα συμφωνήσω ανεπιφύλακτα με τον πρόλογο του Μιχαήλ Τρίτου, τον οποίο εκτιμώ προσωπικά ιδιαίτερα. Το βιβλίο όμως, στα μάτια ενός γιατρού που έχει μια συγγραφική εμπειρία όπως ο Μιλών, στον ιατρικό χώρο, έχει κάτι που είναι δυσδιάκριτο στα μάτια των υπολείπων σας. Έχει μια ιδιάζουσα επαγωγική προσέγγιση στην συναγωγή και εξαγωγή συμπερασμάτων. Και μια προσέγγιση και αξιοποίηση της βιογραφίας που έχει το αυστηρό τυπικό της ιατρικού τύπου συγγραφής. Υποβάλλει δηλαδή την αξιοποίηση της βιβλιογραφίας και των πηγών της στο τυπικό της αντικειμενικής βασάνου, χωρίς ίχνος υποκειμενικής προσέγγισης και ερμηνείας. Είναι δηλαδή σαν να γράφεται μια ιστορική ιατρική επιστημονική εργασία. Αυτό δίδει στο βιβλίο μια, κατά την προσωπική μου άποψη και προσέγγιση, μια ιδιαίτερη βαρύτητα. Και δεν είναι τυχαίο ότι ανάμεσα στα πολλά βιβλία που έχουν γραφτεί για τον Ήμφεο, διότι είναι δεδομένο ότι οι βλάχοι είναι ιδιαίτερα φιλοπάτριδες μεταξύ των άλλων αρετών που ενσωματώνει η φυλή. Εγώ δεν είμαι βλάχος, παρότι το όνομά μου μοιάζει να είναι βλάχικο, είμαι υπηρώτης στην καταγωγή, από τα χωριά της Λάκας του Λίου, οπότε μπορώ να μιλάω αντικειμενικά. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα τους βλάχους, πάντα είχα μία προσωπική πεποίθηση και μάλιστα δεν είχα διστάσει στο παρελθόν να έρθω σε σύγκρουση με διαφόρους ανθρώπους, οι οποίοι πολύ συχνά, και όσοι είσαστε βλάχοι θα το γνωρίζετε καλύτερα από μένα, χρησιμοποιούσαν τον όρος ως επιτιμητικό επίθετο.
Η δική μου υπεποίθηση ότι ήταν Έλληνες, μπορώ να το διαβεβαιώσω δεδομένου ότι η γνώση μας στην ανοσολογία και στα αμυγόνα του συμβατότητας δείχνει ότι δεν διαφέρουν καθόλου από τους ιστολογικούς τύπους των υπολείπων Ελλήνων και είναι ένα χρωμόσωμα αυτό το ρημάδι που μας παιδεύει εμάς με τις μεταμοσχεύσεις, το οποίο έχει μια ηλικία άνω των 6 εκατομμυρίων ετών. Επομένως είναι ό,τι πιο αδιάψευτο μπορεί να χρησιμοποιήσει κανένας γενεαλογικά. Η δική μου λοιπόν πεποίθηση ότι ήταν Έλληνες, ελληνότατοι, λατινόφωνοι. Γιατί ήταν υπάλληλοι των Ρωμαίων. Και αν δει κανένας με το λίγο μυαλό του πού είναι διατεταγμένα τα βλαχοχώρια, αρχίζοντας από την πατρίδα μου, την Ήπειρο, την πατρίδα προέλευση, η πατρίδα μου είναι η Φλόρινα για μένα, την Ήπειρο, και πηγαίνοντας προς την Κωνσταντινούπολη θα δει ότι τα βλαχοχώρια ήταν εκεί που ήταν η Εγνατή Οδός, εκεί που ήταν τα σύνορα. Αυτό λοιπόν έκανε τους βλάχους να έχουν ιδιαίτερα χαρίσματα. Και βέβαια οι βλάχοι είχαν γίνει άριστοι στρατιωτικοί, μαχητές, αρετές οι οποίες μεταφέρθηκαν και στον καιρό της ειρήνης, και μην ξεχνάμε ότι οι περισσότεροι βλάχοι ήταν οι ευεργέτες του ελληνικού κράτους. Οι περισσότεροι ευεργέτες του ελληνικού κράτους, κάτι που εμείς οι ευτελείς απογονοί τους τείνουμε να ξεχνούμε, ήταν βλάχοι. Ζάπας, να μην κουράζουμε, Αβέρο κλπ. Και ας μην ξεχνούμε ότι στο Βυζάντιο μέχρι το 600 μετά Χριστού επίσημη γλώσσα ήταν επίσης λατινική. Επομένως, όλα αυτά ήταν μια πεποίθηση προσωπική. Και χάρηκα ιδιαίτερα όταν αυτό το βιβλίο μετέτρεψε τη λογική πεποίθησή μου, την αστήρικτη, σε απτές αποδείξεις πεποίθησή μου, σε βεβαιότητα. Με τρόπο εγκυρότατο και επαγωγικό. Μπράβο γιατρέ. Και καμαρώνω γι' αυτό, επιβεβαίωσες ότι οι μεγάλοι γιατροί ήταν και μεγάλοι άνθρωποι του πνεύματος. Ειλικρινά ζηλεύω. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα σας και από μένα. Το πράγμα το δώσω καλά. Είναι καθηγητής της γλωσσολογίας και διδακτικής της στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Ο κύριος Ντίνας είναι ο προφήτορας της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου, ο κύριος Τρίτος, ναι, και ο κύριος Φυρίδης, συνάδελφος, πρώην πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου, δόκιμος κριτικός και συγγραφέας. Ζητάω συγγνώμη για την παράληψη. Ναι. Εγώ επαναλαμβάνω την καλησπέρα μου, πανοσυλλογιότατη, κυρίες και κύριοι. Έχει πολλές φορές μέχρι τώρα τονιστεί ότι με το τέλος του 20ου αιώνα λύγει ουσιαστικά ο ιστορικός ρόλος των βλάχων ως ενός διακριτού τμήματος του ελληνισμού, του οποίου αποτελούν εκλεκτό τμήμα. Άφησαν στο πέρασμά τους έντονα τα σημάδια της παρουσίας τους σε όλους τους τομείς της εθνικής και οικονομικής ζωής του τόπου στον οποίο βρέθηκαν, είτε στην πατρίδα είτε στην ξενιτιά, κάτω από ευνοϊκές ή και αντίξωες συνθήκες. Για τη ζωή και τις δραστηριότητες των βλάχων, τα ήθη και τα έθιμά τους, τα τραγούδια και τους θρύλους τους, τις αγωνίες και τους αγώνες τους έχουν γραφεί πολλές χιλιάδες σελίδες, σε βαθμό που να μπορεί να ισχυριστεί κανείς ότι έχουν γραφεί σχεδόν τα πάντα για αυτούς. Όποιος λοιπόν επιχειρεί να ξανακαταπιαστεί με το θέμα, πρέπει πράγματι να έχει κάτι καινούριο να πει ή να δει τα πράγματα από μια άλλη σκοπιά. Αλλιώς θα ξεπέσει σε κοινοτοπίες και χιλιοϊπωμένα πράγματα. Τα βιβλία που γράφτηκαν για τους βλάχους συχνά διακρίνονται για μια ελιτίστικη αυταρέσκεια, να παρουσιάζουν τον συγκεκριμένο πληθυσμό με τον οποίο κάθε φορά καταπιάνονται, σαν να ζει αποκομμένος από τις ευρύτερες περιοχές όπου δραστηριοποιείται. Δεν τον εντάσσουν χωρικά και χρονικά στο γενικό,
με αποτέλεσμα να μην βοηθιέται ο αναγνώστης να ερμηνεύσει τα γεγονότα και τις πράξεις των ανθρώπων ενταγμένα μέσα στο συνολικό κάδρο, αλλά να του αφήνουν την εντύπωση ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι εντελώς ξεχωριστοί, ειδικών θα έλεγε κανείς προδιαγραφών, και έρχονται από έναν κόσμο του παραμυθιού και του μύθου, χωρίς να ακουμπούν καθόλου στη γη. Ένα δεύτερο στοιχείο που χαρακτηρίζει τα ιστορικού ενδιαφέροντος βιβλία, και για να είμαστε δίκαιοι όχι μόνο όσο αφορούν τους βλάχους, είναι ότι παρουσιάζουν ωρεοποιημένες υπερβολές για το ιστορικό μας παρελθόν, το οποίο υποχρεωτικά πρέπει να είναι μόνο ένδοξο και τροπαιοφόρο. Πρέπει οι ποικιλώνυμοι εχθροί του έθνους, όσο πολυπληθείς και οργανωμένοι και είναι, να υποχωρούν πάντα μπροστά στην εξυπνάδα και την παλικαριά λιγοστών μόνο αγωνιστών που τα βάζουν με τους πάντες, παραβιάζοντας ακόμα και την κοινή λογική. Συναφής προς αυτά είναι και η μονομερής αναφορά στους επώνυμους θνητούς και η παντελής σχεδόν απουσία πληροφοριών για τις συνθήκες διαβίωσης των ανθρώπων του λαού, γεγονός που δίνει μια ανατελή ή στρεβλή αποτύπωση της ιστορικής αλήθειας. Οι πληροφορίες για τους επώνυμους, όπως κακώς συχνά λέμε, είναι χωρίς αμφιβολία πολύ αξιόλογες. Αποτελούν όμως τη μια μόνο όψη της εικόνας της κοινωνίας. Η κοινωνική ζωή ενός τόπου επηρεάζεται εξίσου δραστικά και από τον ανώνυμο, πάλι σε εισαγωγικά, λαό. Είναι οι άνθρωποι που με τον καθημερινό τους μόχθο δημιούργησαν τα έργα της ειρηνικής περίοδου και προκάλεσαν τις μεγάλες κοινωνικές ανατροπές που άλλαξαν το ρου της ιστορίας της ανθρωπότητας. Για όλους αυτούς τους λόγους ένιωσα αμηχανία, την οποία ομολογώ και αυτή τη στιγμή, όταν ο κύριος Τάσος Τσικώτης, τον οποίο τιμούσα ως τότε απεριόριστα ως άνθρωπο και γιατρό, μου ζήτησε να διαβάσω το δακτυλογραφημένο κείμενο της εργασίας του και μου έκανε την εξαιρετική τιμή να μου ζητήσει να την προλογίσω. Σκέφτηκα τότε. Η βιβλιογραφία σχετικά με τους βλάχους είναι τεράστια. Έχουν γραφεί σχεδόν τα πάντα για αυτούς. Για την κατοικία, τη γλώσσα, τα ήθη και έθιμά τους, την προσφορά τους στα κοινωνικά και εθνικά δρόμενα της πατρίδας μας. Και για τον Νυμφαίο, την Εύεσκα, την πατρίδα του κυρίου Τσικώτη, έχουν γραφεί επίσης πολλά. Άρα τι έμεινε ακόμα να γραφεί? Δεν χρειάστηκε να διαβάσω πολλές από τις σελίδες του ατύπωτου βιβλίου που μου εμπιστεύτηκε ο κύριος Τσικώτης για να αλλάξω γνώμη, καθώς άρχισε να ξεδιπλώνεται μπροστά μου μια γραφή που με συνάρπασε. Διάβαζα ένα κείμενο που συνδύαζε αρμονικά αναμνήσεις και συναισθήματα της παιδικής ηλικίας με μια διεισδυτική κριτική ματιά στα γεγονότα και τα κίνητρα των ανθρώπων που έπαιξαν πρωταγωνιστικό ρόλο στην εξιστορούμενη περίοδο. Αυτή ήταν η πρώτη ευχάριστη έκπληξη για να ακολουθήσουν στη συνέχεια σελίδες που κρατούν αμύωτο το ενδιαφέρον του αναγνώστη. Ο συγγραφέας από την αρχή του έργου ξεκαθαρίζει τη θέση από την οποία θα δει τα πράγματα. Δηλώνει μη ειδικό στο θέμα που πραγματεύεται. Τις ρίζες του ψάχνει ως άλλος ειδίκοδας, προσπαθώντας να δώσει τη δική του απάντηση στο αιώνιο αγωνιώδες ερώτημα του ανθρώπου «Τις με εφηβρωτών». Η αναζήτηση των ριζών των βλαχόφωνων προγόνων μου ξεκίνησε μέσα μου σαν μια υπαρξιακή ανάγκη στις τελευταίες τάξεις του γυμνασίου. Είναι οι πρώτες φράσεις του προλόγου του. Δεν βλέπει το χωριό του αποκομμένο από την ευρύτερη περιοχή, αλλά εντάσσει το τοπικό στο ευρύτερο και το μερικό στο γενικό, βοηθώντας έτσι τον αναγνώστη του να ερμηνεύσει καλύτερα τα γεγονότα και τις πράξεις των ανθρώπων και αποφεύγοντας την υπεροπτική αυταρέσκεια άλλων συγγραφέων, οι οποίοι παρουσίασαν τον Νυμφαίο περίπου ως την όαση στην έρημο και τους ανθρώπους του εντελώς ξεχωριστούς από όλους τους άλλους, σαν να είχαν κατέβει από άλλο πλανήτη. Έπρεπε, λέει, να περάσουν αρκετά χρόνια για να ξεκαθαρίσω μέσα μου πως η ελληνική συνείδηση, οι ακριτικοί πληθυσμοί που κατοικούσαν στα εδάφη της Μακεδονίας, της Θράκης και στις εσχατιές της Μικρασίας και αγωνίζονταν για την επιβίωση του ελληνισμού, δεν ήταν μόνο ελληνόφωνοι, αλλά και αλόγλωσσοι, σλαβόφωνοι, αρβανιτόφωνοι, βλαχόφωνοι και τουρκόφωνοι, δηλώνει ανακουφισμένος. Προσεγγίζει τα γεγονότα που αφορούν την Εύεσκα, εισαγωγικά, παραμένοντας καθ' όλη τη διάρκεια της έρευνας ενταγμένος μέσα στον ευρύτερο εθνικό και κοινωνικό ιστορικό ιστό που έχουν υφάνει από αιώνες με τους κοινούς αγώνες και τα ελληνικά έργα τους όλες οι ελληνόφωνες και οι αλόγλωσσες
αρβανιτόφωνες, σλαβόφωνες και βλαβόφωνες κοινότητες της περιοχής μας, που ποτέ τους δεν έκοψαν να αποτελούν επίλεκτα κομμάτια του ελληνισμού της Μακεδονίας. Δεν θεωρεί άλλωστε πως οι Νευεσκιώτες, πάλι εισαγωγικά, προέρχονται από οικογένειες ειδικών γονιδιακών προδιαγραφών και ανήκουν σε μια κοινωνική ομάδα διαφορετική από αυτή των κοινών θνητών. Μια τέτοια αντίληψη τη χρεώνει στην έλλειψη αγωγής και πνευματικής καλλιέργειας, τα λόγια δικά του, μερικές δε φορές στον στρεβλό χαρακτήρα που μερικοί άνθρωποι έχουν από τη φύση τους. Αυτή η ειλικρινής και ανιδιοτελή στάση του συγγραφέα απέναντι στα πρόσωπα και τα γεγονότα κάνει από την αρχή τον αναγνώστη να τον εμπιστευτεί σε ό,τι λέει, σχολιάζει ή κρίνει, ακόμα και αν δεν συμφωνεί απολύτως με τις θέσεις του, οι οποίες όμως πάντοτε συνδυάζονται με μια εντυπωσιακή διεισδυτικότητα στις αναλύσεις που διαπερνά το εξωτερικό ωρεοποιημένο κέλυφος των γεγονότων. Παρότι είναι γνωστό και έχει πολλαπλώς τονιστεί ότι κάθε βιβλίο έχει τη δική του ανάγνωση, ανάλογα με τον αναγνώστη, το χώρο και το χρόνο ανάγνωσης, την περιραίουσα ατμόσφαιρα και άλλους παράγοντες, θα αποτολμήσω να θίξω 3 από τα πιο αξιόλογα κατά τη δική μου ανάγνωση σημεία του, θέλοντας πιο πολύ να ερεθίσω την περιέργειά σας για τη μελέτη του βιβλίου. Το πρώτο. Βρήκα πολύ ενδιαφέροντα τον γυμνό ρεαλισμό του συγγραφέα στην αντιμετώπιση και ερμηνεία των ιστορικών γεγονότων, ο οποίος τόσο λείπει από τις συχνά όμορφες αλλά μη πραγματικές ιστορικές αφηγήσεις, οι οποίες απλώς καλλιεργούν ψευδαισθήσεις. Παραθέτω. Τα κοντινά Βιτόλια ήταν γεμάτα από τουρκικό στρατό, ο οποίος θα μπορούσε να εισβάλλει στο χωριό οποιαδήποτε στιγμή το αποφάσιζε, αν είχαν οι Τούρκοι οικονομικά ή στρατιωτικά συμφέροντα στον τόπο μας. Οι Οθωμανοί όμως, όπως σημειώνει ο Άρνολντ Τόιμπι, για παρόμοιες περιπτώσεις, σκεπτόμενοι πονηρά, προτιμούσαν να μην σπαταλούν δυνάμεις για την κατάκτηση των φτωχών ορεινών κοινοτήτων των Ραγιάδων, όταν δεν περίμεναν να εισπράττουν από αυτές αξιόλογα φορολογικά έσοδα. Δεν θα πρέπει επομένως σε στιγμές πατριωτικής έκστασης να καλλιεργούμε την ψευδαίσθηση ότι οι Τούρκοι δεν πάτησαν το πόδι τους στο χωριό μας επειδή φοβόταν τα παλικάρια της Νέβασκας. Ο ίδιος ο ρεαλισμός απαντάται και σε σημεία που ο συγγραφέας γνωρίζει ότι δεν θα γίνει αρεστός, όταν για παράδειγμα χρειάζεται να μιλήσει για τους ηθήνοντες του χωριού του, πλούσια και πολυταξιδεμένα άτομα, όπως λέει, με ανοιχτούς ορίζοντες, που ποτέ τους δεν θέλησαν να ασχοληθούν σοβαρά με την αναζήτηση λύσεων στο καυτό πρόβλημα της υποαπασχόλησης των μονίμων κατοίκων του χωριού του και δεν θέλησαν να κάνουν την Εύεσκα αμπελάκια της Μακεδονίας, γιατί όπως έλεγε η γιαγιά του, οι περισσότεροι πλούσιοι ήθελαν να έχουν τους φτωχούς μόνιμους υπηρέτες. Και όσον αφορά το παρόν και το μέλλον του νυμφαίου, ο συγγραφέας είναι επίσης ρεαλιστής και γήινος και δεν πάσχει από την αρρώστια πολλών νεοελλήνων, εισαγωγικά, που τους κρατάει δέσμιους στο ένδοξο παρελθόν τους και δεν τους αφήνει να ατενίσουν το μέλλον με ψυχραιμία. Δεν φοβάται την ήπια τουριστική ανάπτυξη, η οποία είναι η μόνη ορατή για την ώρα διέξοδος για την επιβίωση της ορεινής κοινότητας και δεν διακατέχεται από αόριστους και εγωιστικούς φόβους απέναντι στους άλλους, που ερχόμενοι ως τουρίστες στον Νυμφαίο θα κάνουν τους κατοίκους του χουσμεκιάριδες στον τουρισμό και θα μαγαρίσουν ακόμα και τους τάφους των προγόνων. Για να παραδεχθεί στη συνέχεια ότι ο γνήσιος παραδοσιακός ιστός της νευεσκιώτικης κοινωνίας έχει χαθεί ανεπιστρεπτή, γιατί οι ανάγκες επιβίωσης των λιγοστών μόνιμων κατοίκων του χωριού έπρεπε να ακολουθήσουν ένα μοντέλο σύγχρονης τουριστικής ανάπτυξης. Για τη σημερινή κατάσταση του χωριού δεν διστάζει να αναλάβει τις ευθύνες της γενιάς του και να κάνει μια γενναία αυτοκριτική. Δεν καταστήσαμε τα παιδιά μας συμμέτοχους του πολιτιστικού μας οράματος και δεν ασχοληθήκαμε συλλογικά και συστηματικά με την πολιτιστική μας κληρονομιά. Η ευπρέπεια και η γνωστή σε όλους μας ευγένειά του δεν τον αποτρέπουν από το να μιλήσει για τη δημόσια συμπεριφορά κάθε συγχωριανού του, εφόσον επηρέασε ή επηρεάζει την καθημερινή ζωή του χωριού ή διαταράσει την κοινωνική του ειρήνη. Για να γίνει όπου χρειάζεται καυστικός και να στιγματίσει κοινωνικές συμπεριφορές λιγοστών έστω
πλούσιων συγχωριανών του, που με τη στάση τους καλλιέργησαν ένα είδος κοινωνικού ρατσισμού που έχει αφήσει μέχρι τις μέρες μας το κοινωνικό κατάλοιπο της περίφημης κοινωνικής αράντας, ενός ιδεολογήματος που μερικοί επιμένουν να το κρατούν ακόμη ζωντανό. Το δεύτερο σημείο που θα ήθελα να τονίσω. Ο κ. Τσικώτης καταπιάνεται με το εγχείρημα, εισαγωγικά, να γνωρίσει ακόμα καλύτερα τις ρίζες του αυτιασίδωτου λαϊκού πολιτισμού της Νέβεσκας, που συνήθως βρίσκεται κρυμμένος μέσα στις ελάχιστες προσιτές πηγές των πληροφοριών, αφού στα περισσότερα κείμενα που είχε στα χέρια του αυθονούσαν οι έπαινοι για τα τζάκια και οι υπερβολές. Ο ίδιος δηλώνει ότι στοχεύει να περάσει το εξωτερικό ωρεοποιημένο κέλυφος της παλιάς νεβεσκιώτικης κοινωνίας, μιας ολοζώντανης και δημιουργικής κοινωνίας μεγάλων οικονομικών και κοινωνικών ανισοτήτων, μέσα στην οποία συμπορεύτηκαν για χρόνια η φτώχεια με τα αμύθιτα πλούτη και η παράδοση με τις ξενόφερτες κοινωνικές αξίες της κοσμοπολίτικης ζωής του δεύτερου μισού του 19ου αιώνα από την πόλη και τα αστικά κέντρα της Αιγύπτου. Θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι ξαφνιάζουν ευχάριστα τέτοιες θέσεις και κερδίζουν τον απαιτητικό αναγνώστη, ο οποίος έχει κουραστεί να διαβάζει, επαναλαμβάνω τη φράση του, ωρεοποιημένες υπερβολές για το ιστορικό μας παρελθόν. Η μονομερής αναφορά στους επώνυμους θνητούς των ανθρώπινων κοινωνιών, που σε αρκετές περιπτώσεις, είναι δικά του τα λόγια, γινόταν και εξακολουθεί να γίνεται με το αζημίωτο, και η εντυπωσιακή απουσία πληροφοριών για τις συνθήκες διαβίωσης των ανθρώπων του λαού σε αρκετές περιπτώσεις ευθύνονται, μαζί με την έλλειψη κριτικής προσέγγισης των ιστορικών γεγονότων, για την ατελή ή στρεβλή αποτύπωση της ιστορικής αλήθειας. Κάτι τέτοιο έχει συμβεί, ίσως ασυναίσθητα σπέβδει να κατανοήσει ο συγγραφέας, και με μερικούς συμπατριώτες του, εισαγωγικά, οι οποίοι ασχολήθηκαν περισσότερο με την προβολή των πλούσιων οικογενειών του χωριού και λιγότερο ή καθόλου με τις δραστηριότητες και τις συνθήκες διαβίωσης της πλειοψηφίας των μελών της νεβεσκιώτικης κοινωνίας, δηλαδή με τους ανθρώπους της μεσαίας τάξης και της φτωχολογιάς. Για να συνεχίσει πιο κάτω, οι πληροφορίες που μας έδωσαν μέχρι σήμερα οι ιστορικοί της Νέβεσκας για τους άρχοντες, τις αρχόντισσες και τα αρχοντικά τους, αν και αναμφίβολα είναι πολύ αξιόλογες, αποτελούν τη μια μόνο όψη της εικόνας της παλιάς νεβεσκιώτικης κοινωνίας και για τον λόγο αυτό από κοινωνιολογική άποψη είναι, κατά τη γνώμη μου, λέει ο συγγραφέας, μονομερής, γιατί η κοινωνική ζωή ενός τόπου, όσο και αν επηρεάζεται από τους δυνατούς, ποτέ δεν μένει περιχαρακωμένη στις αυλές των παλατιών τους. Τους χτύπους της καρδιάς των ανθρώπινων κοινωνιών τους ρυθμίζει πάντοτε ο ανώνυμος λαός. Οι αγρότες, οι εργάτες, οι κτηνοτρόφοι, οι τεχνίτες, τα πλήθη που ζουν στα φτωχόσπιτα, συνεχίζει. Για να κλείσει. Οι άνθρωποι αυτοί δημιούργησαν με τον καθημερινό μόχθο τους τα έργα της ειρηνικής περίοδου και προκάλεσαν τις μεγάλες κοινωνικές ανατροπές που άλλαξαν το ρου της ιστορίας της ανθρωπότητας. Οι ίδιοι επίσης, συνήθως αγνοημένοι από την ιστορία συνάνθρωποι μας, είναι αυτοί που θυσιάζονταν πρώτοι στους εθνικούς μας αγώνες κάθε φορά που το απαιτούσαν οι περιστάσεις. Με τον κίνδυνο να σας έχω κουράσει, θα κλείσω αναφέροντας ένα τρίτο χαρακτηριστικό της γραφής του Τάσου Τσικώτη, τη γενεοδορία του. Ο συγγραφέας δεν είναι άδικος και μονομερής, αλλά γενναιόδωρος και ανιδιοτελής στην απόδοση θαυμασμού και ευσύμων προς όσους πρόσφεραν στο στήσιμο του βραχίδιου έστω θαύματος της Νέβεσκας, είτε με τα χρήματα είτε με την κοινωνική τους δράση. Εκφράζει την ανυπόκριτη ευγνωμοσύνη του σε όσους νεότερους βοήθησαν στην ανάκαμψη του χωριού, που από Νέβεσκα έγινε πλέον νυμφαίο, ένας τόπος που επιτρέπει σε μερικές οικογένειες μόνιμων κατοίκων να κερδίζουν ένα ικανοποιητικό εισόδημα από τον τουρισμό του Σαββατοκύριακου. Σε αυτούς τους λιγοστούς μόνιμους κατοίκους που έμειναν προσκολλημένοι στον τόπο τους, οφείλεται η ύπαρξη του σημερινού χωριού. Κανένας μας μέχρι σήμερα, λέει, δεν έχει κατανοήσει το μέγεθος της προσφοράς τους και για τον λόγο αυτό δεν στήσαμε μέχρι σήμερα το μνημείο τους. Κυρίες και κύριοι,
Το βιβλίο «Μιλώντας για τον βλακόφωνο ελληνισμό» που μας χάρισε από καρδιάς ο κύριος Τάσος Τσικώτης είναι απόλυτα ισορροπημένο. Κινείται ανάμεσα στο θαυμασμό και την αγάπη για τους προγόνους, την αναγνώριση της προσφοράς παλιών και νεότερων και την αυστηρή στάση απέναντι σε ό,τι και σε όποιον αμαυρώνει αυτή την εικόνα. Τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα για αυτή την προσφορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Ντίνα. Προσπάθησα να κάνω ό,τι μπορούσα με επίγνωση της αδυναμίας μου. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Ίσως στο τέλος να πω δύο λόγια για να έτσι κλείσουμε. Παρακαλώ τώρα τον κύριο Τρίτο να έχει την καλοσύνη να ακούσουμε και από το στόμα του. Ο κύριος Τρίτος είναι ο κοσμήτωρας της Θεολογικής Σχολής, αλλά εδώ παρίσταται περισσότερο σαν ένας βλάχος με αγώνες, με προσφορά και με γνώση και γνώμη. Ευχαριστώ. Εδεσιμολογιότατα εκπρόσωπε του Παναγιωτάτου Μητροπολίτη της Θεσσαλονίκης, εδεσιμότατη, ιδιαιτέρως επιτρέψτε μου να προσφωνήσω τον Παπαγιάννη, τον ηρωικό Παπαγιάννη της Νέβεσκας, που ήρθε από τον Νυμφαίο για να τιμήσει τον καθηγητή κ. Τσικώτη, ο οποίος πέραν των άλλων είναι και αεροψάντης και διακονεί και τον αλόγιο του Νυμφαίου. Κύριε Πρόεδρε της Ενώσεως Βλάχων Επιστημόνων, κύριε Τσακτάνη, κύριοι συνάδελφοι, κύριοι καθηγητές, κυρίες και κύριοι. Τον καθηγητή Αναστάσιο Τσικώτη τον γνώρισα τελευταία μέσω του σεβαστού καθηγητού της Θεολογικής Σχολής κ. Ιωάννη Καραβιδόπουλου. Έκτοτε συνδέθηκα μαζί του με στενή και ειλικρινή φιλία. Στο πρόσωπό του εκτίμησα το ήθος, την αγάπη του για την Εκκλησία και το γένος, αλλά και τα ειδικά χαρακτηριστικά γνωρίσματα που κοσμούν τους βλακοφόνους, και αυτά είναι η αρχοντιά, η εργατικότητα, η νοικοκυροσύνη και η ειλικρίνεια. Έτσι, στην παράκλησή του να προλογίσω το βιβλίο του, μιλώντας για τον βλακόφωνο ελληνισμό, ανταποκρίθηκα με μεγάλη ευχαρίστηση. Η εργασία του κ. Τσικώτη είναι προσεγμένη και αξιόλογη. Χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο είναι ο βλαχόφωνος ελληνισμός, το δεύτερο η γενέτειρά του, η ιστορική Νέβεσκα, το σημερινό Νυμφαίο, το Νυμφαίο του Σωσίδη, του Μέτζου, του Μπουτάρη, του Παπαγιάννη, του Τσικώτη, το Νυμφαίο των οραμάτων και των θρύλων του βλαχοφόνου ελληνισμού. Προσωπικά θα ασχοληθώ με την παρουσίαση του πρώτου μέρους του βιβλίου, που αναφέρεται στον βλαχόφωνο ελληνισμό, τον οποίο θα προσεγγίσω από ιστορικής πλευράς. Για το θέμα αυτό ο συγγραφέας αφιερώνει 103 σελίδες. Οι βασικές ενότητες των θεμάτων του είναι τι είναι η βλάχη, βλάχη και ορθοδοξία, βλάχη και ελληνισμός, βλάχη και πολιτισμός. Για τον συγγραφέα και γενικότερα για την επιστημονική έρευνα. Οι βλάχοι είναι αυτόχθονες Έλληνες εκλατινισμένοι. Είναι οι λατινόφωνοι υπήκοοι της άλλοτε απέραντης Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ονομάζονται και αρωμούνοι, που σημαίνει εκλατινισμένοι Έλληνες. Ο συγγραφέας προσεγγίζει με επιστημονική ευθύνη και το θέμα της καταγωγής των βλάχων. Γιατί, όπως γνωρίζετε, για την καταγωγή των βλάχων διατυπώθηκαν πολλές και ποικίλες θεωρίες. Η πλέον διαδεδομένη είναι η θεωρία της καθόδου των βλάχων από την πέραν του Δονάβιος Δακία στην οροσειρά της Πύλου. Η θεωρία αυτή χρησιμοποιήθηκε κυρίως από τη ρωμανική προπαγάνδα για να ανατρέψει τη θέση περί αυτοκτονισμού των βλάχων. Η θεωρία αυτή είναι ανεδαφική για τους εξής λόγους. Πρώτον, η ρωμαϊκή κατάκτηση στην Ήπειρο προηγήθηκε κατά 300 χρόνια εκείνης της Δακίας. Δεύτερον, η φημολογούμενη κάθοδος από τη Δακία στερείται ιστορικών ερισμάτων. Η σχετική αναφορά της ρωμανικής προπαγάνδας στους βυζαντινούς χρονογράφους και Καυμένο και Καλκοπονδύλη είναι παροχημένη και έχει ανατραπεί. Άλλωστε δεν έχουμε στα αρχαία, βυζαντινά και νεότερα κείμενα ιστορικές πληροφορίες
για μαζική μετακίνηση και εγκατάσταση ενός τόσων πολυπληθού στοιχείου. Αν συνέβαινε κάτι τέτοιο, σίγουρα θα μνημονευόταν, όπως συνέβη με άλλα ανάλογα φαινόμενα σε μικρότερες ομάδες ανθρώπων. Ο Τρακομήρ αναφέρει ότι ούτε οι ιστορικές πηγές που αναφέρονται στο βουλγαρικό έδαφος, ούτε εκείνες στη Σερβία δεν μας έχουν διασώσει κάποια ιστορική μαρτυρία για μετακίνηση ρουμανικού πληθυσμού. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι Ρωμαίοι δεν επέτρεπαν ποτέ σε ανυπότακτους εχθρούς να εγκατασταθούν στην καρδιά της Βαλκανικής, αντί να τους αποθήσουν πέραν του Δουνάβιους. Η άλλη άποψη ότι οι Βλάχοι εκδιώθηκαν από τους Σλάβους και κατέβηκαν στις οροστερές της Πίνδου, του Βερμίου και του Βαρνούντος, δεν ευσταθεί γιατί οι βλαχικοί ορισμοί οικισμοί προϋπήρχαν της εγκαταστάσεως των Σλάβων στα Βαλκάνια. Εύγλωτη είναι η πληροφορία του Ιωάννου Λιδού, την οποία αναφέρει ο συγγραφέας, βυζαντινού χρονογράφου του 6ου αιώνα, ο οποίος βεβαιώνει ότι στα χρόνια του οι περισσότεροι κάτοικοι της Βαλκανικής είναι Έλληνες και μιλούν την γλώσσα των Ιταλών. Το χωρίο αυτό πέραν της γλωσσικής, ότι δηλαδή οι Έλληνες ομιλούν λατινικά, ενέχει και εθνολογική σημασία, γιατί αποδεικνύει τόσο την πληθυσμιακή υπεροχή του ελληνισμού στον χώρο της Χερσονήσου του Έμμου, όσο και την λατινοφωνία των Ελλήνων. Πριν από λίγο, ο Λίαν αγαπητός και συμπατριώτης μου καθηγητής, ο κ. Γκάκης, έκανε μια επιστημονική θεμελίωση της ελληνικότητας των Βλάχων. Εγώ μπορώ να τονίσω και κάτι παραπάνω από τις έρευνες του ανθρωπολόγου Άρη Πολιανού στον ελληνικό χώρο και του Ρώσου Σεργεύσκη στην περιοχή του Δουνάβιος. Απεδείχθη ότι οι Βλάχοι του ελληνικού χώρου είναι αυτόχθονες και δεν έχουν καμιά ομοιότητα με τους ανθρώπους του Δούναβη και του Έμμου. Η προσπάθεια να αποδειχθεί ότι οι Βλάχοι της Μακεδονίας, Υπήρου και Θεσσαλίας ήρθαν από τη Δακία είναι και λογικά κατανόητη και πρακτικά σύμφωνη. Ούτε λογικό ούτε εύλογο είναι να παραδεχθούμε ότι οι Ρουμάνοι άφησαν τις πλούσιες και έφορες πεδιάδες της Δακίας και ήρθαν να απικήσουν τις άγονες και πετρώδεις περιοχές των μακεδονικών και υπηρετικών ωραίων. Όπως παρατηρεί ο καθηγητής αγαπητός Τσοπανάκης, δεν ξεσηκώνεται κανείς από την ευλογία της Ρουμανίας για να τυραννιέται στα κατσάβρακα της Πίνδου και του Βοήου. Άλλωστε, ασχέτως του βαθμού γλωσσικής συγγένειας των Βλάχων και των Ρωμάνων, η διαφορετική οικονομική και κοινωνική τους εξέλιξη για 12 περίπου αιώνες διαφοροποίησε τις δύο ομάδες αρνητικά. Επομένως, οι Βλάχοι, συνεχίζει ο συγγραφέας κ. Τσικώτης, χρονολογούνται από την εμφάνιση των Ρωμαίων στην ελληνική Χερσόνησο και η κοιτίδα τους είναι η πανάρχια οδική αρτερία που συνέδεε τη Δύση και την Ανατολή, η μετέπειτα Εγνατή Οδός. Ένα άλλο σημείο που θίγει ο συγγραφέας είναι η σχέση των Βλάχων με την Ορθοδοξία. Και εδώ λόγω και της ιδιότητός μου θα ήθελα να σταθώ λίγο περισσότερο. Η Ορθοδοξία ως γνήσια έκφραση της Εκκλησίας του Χριστού αποτελεί βασικό και αναπόσπατο στοιχείο της πολιτιστικής ταυτότητας και της πνευματικής αυτοσυνειδησίας των Βλάχων της Βαλκανικής. Η προσήλωση των Βλάχων στο ιστορικό και πνευματικό μέγεθος της Ορθοδοξίας υπήρξε αδιαμφισβήτητη και διαπιστωμένη πραγματικότητα, η οποία εκδηλώθηκε διαχρονικά με τη δυναμική αντίθεσή του σε κάθε μορφή θρησκευτικής και εθνικής προπαγάνδας, με την ανάσκηση του κύματος του εξισλαμισμού, με την ανάδειξη Αγίων της Εκκλησίας και άλλων σημαντικών εκκλησιαστικών προσωπικότητων και κυρίως με τον πλούσιο λαϊκό τους πολιτισμό, ο οποίος είναι έντονα διαποτισμένος από την ορθόδοξο πίστη και ζωή. Εξαιρουμένων λίγων περιπτώσεων φαρσαριωτών Αλβανιτοβλάχων, η συντριπτική πλειοψηφία των Βλάχων έμενε σταθερή στην ορθόδοξο πίστη και πάσχησε πολυδύναμα στην ανάσκηση του κύματος του εξισλαμισμού, που ήταν ταυτόχρονα ανάσκηση του ευτυχισμού. Με συγκίνησε ο κύριος Τσικώτης στη σελίδα 437 γράφει για την θρησκευτικότητα των Νεβεσκοτών. Πρέπει να σημειωθεί ότι κανείς από τους πολλούς ξενιτεμένους μας που έζησαν για χρόνια σε αλόθρησκο ή ετερόδοξο περιβάλλον δεν αναφέρεται να αλλαξοπίστησε ή να άλλαξε το δόγμα του προκειμένου να ενταχθεί ευκολότερα στην ξένη κοινωνία στην οποία εργαζόταν. Ένα άλλο στοιχείο είναι
ο σεβασμός τους προς τη Μητρόπολη Καστοριά στην οποία υπάγουν. Οι Νευεσκιώτες, γράφει ο κύριος Τσικώτης, διατηρούσαν πολύ καλές σχέσεις με τη Μητρόπολη Καστοριάς. Η άφοξη του Μητροπολίτου Καστοριάς στην Εύεσκα αποτελούσε σημαντικό γεγονός για την ενορία του χωριού και αναγγελόταν με συνεχείς οδονοκρουσίες. Ελάτε κύριε καθηγητά. Από τους βλάκους που πρωτοστάτησαν εναντίον του εξισλαμισμού, αναφέρομαι τον εκμοσκοπόλιο της Βορείου Υπήρου, διδάσκαλο του γένους, ιερομόναχο Νεκτάριο Τέρπο. Ο Νεκτάριος Τέρπος έγραψε το έργο «Η πίστης», που γνώρισε τόσες πολλές μεταφράσεις και εκδόσεις την περίοδο της τροχοκρατίας, που έρχεται δεύτερο μετά τον Θούριο του Ρίγα. Πέρασε απαρατήρητος και άγνωστος, και όμως ήταν ένας από εκείνους που μαζί με τον Κοσμά τον Ετωλό και τον Μητροπολίτη Τερινοπόλιο Σοφιανό αναχέτησαν το κύμα του εξισλαμισμού στη Βόρειο Ήπειρο, που σήμαινε και αναχέτησε το εκτουρκισμό. Οι βλάχοι, παρόλες τις πιεστικές προπαγανδιστικές μεθοδεύσεις, έμεναν σταθεροί στην Ορθόδοξο πίστη και πάντα αναφέρονταν στο Σεπτό Οικουμενικό Πατριαρχείο ως τη μόνη πνευματική και εθνική τους αρχή. Χιλιάδες Ορθοδόξων βλάχων, με αναφορές φραγισμένες και νόμιμα επικυρωμένες, αναφέρονται στη Μητέρα Εκκλησία και δήλωναν με συγκινητικές εκφράσεις την αφοσίωσή τους σε αυτήν, καθώς και γενικότερα την Ορθοδοξία. Στη σελίδα 469 ο συγγραφέας δημοσιεύει ως σημαντικό ιστορικό ντοκουμέντο, που αποδεικνύει το ελληνικό φρόνημα των κατοίκων της Νέβεσκας, την επιστολή από 25 Τρίτου 1907 προς το Οικουμενικό Πατριάρχη. Συνείδηση να κρεπνήν έχοντες της ημετέρας φυλής, ουδέποτε θα απεμπολίσουμε τα ιερά ημών συναισθήματα, ουδέ φοβούμεθα άλλον τεινά εν το κόσμο παρά τον Θεό. Η ρωμανική προπαγάνδα είναι να αποτροπιάζεται σύμπας ο πληθυσμός της ημετέρας ανθυράς κοινότητας. Βλέπετε γράμματα με παλμό, με ψυχή, με αγωνία εθνική και εκκλησιαστική. Τέτοιες διαμαρτυρίες είχαμε από το 1904 έως το 1908 από όλα τα βλαχόφωνα κέντρα. Αν ανοίξετε την εκκλησιαστική αλήθεια Κωνσταντινούπολης, θα δείτε συγκινητικές τέτοιες εκφράσεις από το Μέτσοβο, από το Κρούσοβο, από το Μοναστήρι, από τη Βέρεια, από παντού. Όλοι διαμαρτύρονταν και με γεγονιαία φωνή αναφωνούσαν ότι είμαστε Έλληνες πιστά τέκνα του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Ουδής πλούτος σε άλλο σημείο, ουδέ μία δύναμη θα αποσπάσει ποτέ εμάς από τον αγκαλόν της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας ή της απομνημονεύτων χρόνων εγαλούχησε και εξέτρεψε εμάς πνευματικά. Αλλά και σήμερα οι βλάχοι είναι βαθύτατα προσινωμένοι στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Ακόμη και σε χώρες όπου ο αθεισμός ήταν συνταγματικά κατοχυρωμένος, όπως στην Αλβανία, το ορθόδοξο φρόνημα των εκεί βλάχων παραμένει ισχυρό. Ενδεικτικά δημοσιοποιούμε τις εντυπώσεις από τις τακτικές επισκέψεις μας στις βλαχόφωνες περιοχές της Αλβανίας και συγκεκριμένα στην πόλη Σερενή Τσαβλώνος, όπου το Μέτσοβο έκτισε την εκκλησία του Αγίου Αθανασίου. Όταν για πρώτη φορά τους επισκεφθήκαμε, 10.000 βλάχοι στη Σερενή Τσαβλώνος, και τους ρωτήσαμε τι ανάγκες έχετε, μας απάντησαν: θέλουμε να μας κτίσετε την εκκλησία του Αγίου Αθανασίου. Το να μας φέρετε μερικά δέματα με τροφές δεν θα μας λύσετε το πρόβλημα. Πάλι θα πεινάσουμε. Γι' αυτό χτίστε μας την εκκλησία. Άνθρωποι με άδεια τα στομάχια, φτωχοί και δυστυχισμένοι, δεν ζητούσαν ούτε αλεύρι, ούτε κρέας, ούτε φαγόσιμα, αλλά ζητούσαν να κτίσουμε την εκκλησία του Αγίου Αθανασίου που την γκρέμισαν οι αντίχριστοι, και την κτίσαμε αυτή την εκκλησία οι κάτοικοι του Μετσόβου, και προς τιμήν του Μετσόβου βάλαν την οδό που οδηγεί οδός Μετσόβου. Αλλά και ο λαϊκός πολιτισμός των βλάχων είναι έντονα διαφωτισμένος από τα ανώθευτα στοιχεία της γνησίας ορθοδόξου παραδόσεως και ζωής. Τα αγνά ήθη και έθιμά τους που καλύπτουν τον ετήσιο γιορταστικό κύκλο, η παραδοσιακή γάμη, τα υπέροχα τραγούδια στην ελληνική γλώσσα και στο βλάχικο ιδίωμα, οι επικίνδυες και υπερμνημόσυνες τελετές με το έντονο τελετουργικό παραδοσιακό χρώμα, όλα έχουν ως άξονα τον Ορθόδοξο ναό και τη γνήσια χριστοκεντρική παράδοση του γένους. Η επικίνδυες και υπερμνημόσυνες τελετές με το έντονο τελετουργικό παραδοσιακό χρώμα, όλα έχουν ως άξονα τον Ορθόδοξο ναό και τη γνήσια χριστοκεντρική παράδοση του γένους.
σε όλες τις πόλεις και τα χωριά όπου υπάρχουν συμπαγείς βλάχικοι πληθυσμοί, συναντούμε μεγάλο αριθμό μονών, ναών και εξοκλησίων που είναι στολισμένα με ό,τι πολυτιμότερο έχει η αργυροποΐα, η ξυλογλυπτική και η αγιογραφία. Τα περισσότερα αφιερώματα προέρχονται από τους μεγάλους βλάκους εθνικούς ευεργέτες που διέπρεψαν οικονομικά στην αλλοδαπή. Προημερών επισκέφθηκα τον Ιμφαίο και εκεί στη Θεία Λειτουργία που τέλεισε ο Παπαγιάννης και εγώ έψαλα, χάρηκα αυτόν τον ωραίο ναό του Αγίου Νικολάου που έκτισε ο μεγάλος ευεργέτης Νικόλαος Σωσίδης και τον οποίον εγγενίασε ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Χριστόδουλος. Σε αυτόν τον ναό ο Παπαγιάννης διακονεί με ιερό ζήλο και αυταπάρνηση. Η διαχρονικά σταθερή προσήλωση των βλάχων των Βαλκανίων στην Ορθόδοξη Εκκλησία εξηγεί το γεγονός ότι από αυτούς αναδείχθηκαν νεομάρτυρες Άγιοι της Εκκλησίας μας, οι οποίοι στα δύσκολα χρόνια της τουρκοκρατίας με τη μαρτυρική θυσία της ζωής τους ανέκοψαν το κύμα του εξισλαμισμού και απέτρεψαν τον εκτορκισμό. Αντιπροσωπευτικά αναφέρομαι τον εκμετσόβο νεομάρτυρα Νικόλαο που μαρτύρησε στα Τρίκαλα, τον εξαμαρίνης νεομάρτυρα Δημήτριο που μαρτύρησε με ενδικισμό στην αυλή του Αλή Πασά στα Γιάννηνα. Ξέρετε τι σημαίνει με ενδικισμό? Να σε χτίσουν ολόκληρο σαν υπονοστάση και να σου αφήσουν μόνο το κεφάλι έξω και να σε ταΐζουν κιόλας για να υποφέρεις μαρτυρικά. Το μαρτύριό του το διασώζει ο Κουκεβίλ, ο Γάλλος αυτός πολιτικός και κρονογράφος, και τον εκβετικοκίου κοριτσάς νεομάρτυρα Νικόδημο. Από τους διδασκάλους του γένους που αγωνίστηκαν για την πνευματική θωράκιση των ραγιάδων, αναφέρομαι τον Εκμοσκοπόλεως Νεκτάριο Τέρπο, τον Εκμετσόβο Νικόλαο Τζαρτζούλη δάσκαλο και εμπνευστή το Κοσμάτου Ετωλού, τον Εκμοσκοπόλεως Θεόδωρο Καβαλιώτη και τον Εκαστανιάς Τρικάλων ιερομόναχο Διονύσιο Πύρο των Θεσσαλών. Αναφέρομαι από τον ανώτερο κλήρο τους εκκληνοβού Τρικάλων Πατριάρχες Κωνσταντινούπολεως, Μαθαίο I και τον Αλεξανδρίας Ιερόθεο τον Πρώτο, τον Εκμοσκοπόλεως Αρχιεπίσκοπο Ακριδόνιο Άσαρο, τον Απόστολο Αγαθοπόλεως και Δημητριάδος Μητροπολίτη Λαρίσης Δωρόθεο Σχολάριο, καθώς επίσης και τον μεγάλο Οικουμενικό Πατριάρχη Ιωακήμ τον Τρίτο, ο οποίος κατήγητο από το Κρούσοβο της Άνω Μακεδονίας. Και η τρίτη ενότητα που θίγει ο καθηγητής κ. Τσικώτης είναι βλάχη και πολιτισμός. Όσον αφορά το θέμα του πολιτισμού, αναφέρεται στην Μοσχόπολη, την ιστορική Μοσχόπολη, που ήταν η Αθήνα της Τουρκοκρατίας και το Παρίσι της Ανατολής, όπου τον 17ο και 18ο αιώνα λειτουργήσε Ελληνική Ακαδημία και Ελληνικό Τυπογραφείο, το δεύτερο στην τουρκοκρατούμενη Ελλάδα μετά από εκείνο του Κυρίου Λουκάριου στην Κωνσταντινούπολη. Από τη Μοσχόπολη η τυπογραφική τέχνη μεταφέρθηκε στα Εφτάνησα. Τον τομέα της κοινωνικής ευποιίας αναφέρθηκε ο κ. Γκάκης προηγουμένως για τους μεγάλους βλαχοφόνους εθνικούς ευεργέτες, πράγματι. Εξαιρωμένων ολίγων άλλων εθνικών ευεργετών, οι περισσότεροι και μεγαλύτεροι εθνικοί ευεργέτες ήταν βλαχόφωνοι. Δεν το λέμε αυτό με σοβινισμό, αλλά αποτελεί ιστορική πραγματικότητα. Ο Γεώργιος Αβέροφ, ο Στουρνάρας, οι Τοσίτσιδες, ο Ζάπας, ο Σίνας, ο Μπάγκας, όλοι αυτοί που κόσμησαν το νεότερο ελληνικό κράτος με τα αθάνατα μνημεία πολιτισμού, ήταν βλαχόφωνοι από την ενιαία Ήπειρο, βόρειο και νότιο. Οι βλάκοι ήταν και είναι γνησιότατοι Έλληνες. Πρωτοστάτησαν στους εθνικούς αγώνες και την κοινωνική ευποιία. Καλλιέργησαν τα γράμματα και τις τέχνες και γενικά διέπρεψαν σε κάθε τομέα της ελληνικής ζωής. Είναι ακριβώς ό,τι ακριβώς δεν ήταν οι υπόλοιποι Έλληνες κατά την εποχή της τουρκοκρατίας, δηλαδή μορφωμένοι και πολιτισμένοι. Είναι βλασφημία αυτό που ακούγεται πολλές φορές έξω οι βλάκοι από την Αθήνα. Και τους λέω ελαφρώς με σόκιν ότι βγάζοντας έξω από την Αθήνα τους βλάκους δεν θα τους μείνει τίποτε άλλο παρά η Ακρόπολης και τον Έφος. Γιατί όλα τα άλλα είναι έργα των μεγάλων βλάκων εθνικών ευεργετών. Το δευτερεύον γλωσσικό τους ιδίωμα τα βλάχικα
αποτελεί κατάλοιπο της επιδράσεως που άσκησε η δημότης λατινική στην υπηρετική Ελλάδα κατά τη Ρωμαιοκρατία και την πρωτοβυζαντινή περίοδο. Η ύπαρξή του δεν παίζει κανένα απολύτως ρόλο στο ζήτημα της εθνικής του συνειδήσεως. Άλλωστε, όπως έχει παρατηρηθεί, ουχή η γλώσσα, αλλά η εθνική συνείδηση και η συντάφτιση ιδεών και παραδόσεων αποτελούν τα μόνα στοιχεία προς κατάταξη των φυλών στα έθνη. Και τελειώνω. Το βιβλίο του καθηγητού κ. Τσικώτη έχει και μια θαυμαστή επικαιρότητα. Γιατί οι ραγδαίες κοινωνικοπολιτικές εξελίξεις και εθνικιστικές εκρήξεις που παρατηρούνται τα τελευταία χρόνια στα Βαλκάνια έφεραν στην επικαιρότητα και το θέμα των βλάχων. Ένα θέμα που πυροδοτείται έντεγνα από γνωστούς προπαγανδιστικούς κύκλους της Ρουμανίας και των Σκοπίων. Οι πρόσφατες δηλώσεις του Προέδρου της Ρουμανίας, Τραγιάν Μπαϊσέσκου, ότι όλοι οι βλάχοι της Βαλκανικής είναι ρουμανική διασπορά και στον οποίο απαντήσαμε ως Ένωση Βλάχων Επιστημόνων δεόντως. Οι παλαιότερες δηλώσεις του Εμίλ Κωνσταντινέσκου, ότι όταν επανεκλεγεί θα φροντίσει να επενεργοποιηθούν οι συνθήκες του Μεσοπολέμου για την προστασία των βλάχων στην Ελλάδα. Η μεγάλη κινητικότητα του πρέσβη της Ρουμανίας στην Αλβανία και του Επισκόπου Αρτετζάνου στον χώρο των Ελληνοβλάχων της Αλβανίας επιβεβαιώνουν τις ανησυχίες μας. Μου έλεγε ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας Αναστάσεως ότι όταν εγκαταστάθηκε ακολούθησαν τα κανονικά γράμματα αναγνωρισιός του. Αυτή είναι η νόμιμη οδός και η κανονική στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Ο τελευταίος, ο μόνος που δεν του είχε στείλει κανονικό γράμμα ήταν ο μακαριστός πατεράρχης της Ρωμανίας Θεόκτιστος. Μην μπορώντας να κάνει διαφορετικά, του έγραψε και αυτός κανονικό γράμμα και το γράφει από κάτω. Σου εμπιστεύομαι και τους δικούς μου. Ποιους δικούς του? Τους απογόνους του Ζάπα, του Σίνα, της ελληνοπρεπούς Μοσκοπόλεως, αυτούς που φτιάξαν τη Νέα Ελλάδα με το πουγγί και το αίμα, θα τους αποκαλέσει δικούς του? Και τώρα πρόσφατα με ενημέρωσαν από τη Σερβική Εκκλησία ότι στην περιοχή του Βανάτου προς το σερβικό έδαφος ο σημερινός πατριάρχης Ρουμανίας, ο οποίος λυπούμε πολύ διακατέχεται από εθνικιστικά αισθήματα, χειροτώνησε Ρουμάνο Μητροπολίτη σε έδαφος άλλης εκκλησίας για να ποιμάνει τους βλάχους της Σερβίας. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Πρέπει να έχουμε ετοιμότητα, περίσκεψη και ευθύνη για την διαφώτιση της ελληνικής και της διεθνούς κοινής γνώμης. Πρέπει να είμαστε σε μεγάλη κινητικότητα και προσοχή. Σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να συμβεί με το κουτσουβλακικό ό,τι συνέβη με το μακεδονικό. Η πείρα του παρελθόντος απέδειξε ότι ποτέ δεν πρέπει να υποτιμάμε τα εθνικά μας προβλήματα, έστω και αν είναι μικρά. Γιατί όπως έλεγε ο ύμνηστος Ευάγγελος Αβέροφ, τα μικρά ζητήματα γίνονται μεγάλα επειδή όταν είναι μικρά δεν τους δίδουμε την πρέπουσα σημασία. Τελειώνω, κυρίες και κύριοι. Το βιβλίο του καθηγητού Αναστασίου Τσικώτη γράφτηκε με μεράκι και πάθος πατερδολατρικό. Διαθέτει το σπάνιο προσόν της βιωμένης αμεσότητας, που του δίνει μια ξεχωριστή χάρη και ομορφιά. Ό,τι αναφέρει ο συγγραφέας είναι σοβαρό, προσεγμένο και υπεύθυνο. Στηρίζεται σε έγκυρη βιβλιογραφία και στην προφορική παράδοση, την οποία δεν παραθέτει άκρητα, αλλά την ελέγχει και την αξιολογεί. Το βιβλίο διανθίζεται με σπάνιο φωτογραφικό υλικό και παράθεση επιλεγμένων κειμένων. Και προστίθεται στη λαμπρή βιβλιογραφία που υπάρχει για τους βλακόφωνους Έλληνες και τον ιστορική Νέβεσκα. Θερμά λοιπόν συγχαρητήρια στο συγγραφέα καθηγητή και διακεκριμένο ιατρό κύριο Τσικώτη και ευχόμαστε να έχει πολλά χρόνια και πληθύν των πονημάτων της γραφείας του. Σας ευχαριστώ. Να με συγχωρέσετε, αλλά τον καθηγητή, τον κύριο Τρίτο, δεν τον ήξερα. Συμπτωματικά γνωριστήκαμε στη διάρκεια ενός θρήνου για έναν επιφανέστατο Έλληνα, που δυστυχώς κατά τους υπολογισμούς μου θα περάσουν 50 χρόνια για να ξαναέχουμε τέτοιο ηγέτη της ελληνικής εκκλησίας. Το μακαριστό Χρυσόδουλο, το οποίο μνημονεύσατε. Παίρνω την ευκαιρία και να με συγχωρήσει ο Τεχνής Σφυρίδης που του παίρνω για λίγο τη σειρά,
να πω ότι το Σάββατο στη Φλόρινα ο Φιλεκπαιδευτικός Σύλλογος Αριστοτέλης τίμησε με το χοροδιακό του φεστιβάλ τον Μακεδονομάχο Γκόνο, τον καπετάν Γκόνο. Γκόνος είναι ο Αντίγονος, τον Αντίγονο Χολέρη, ο οποίος σκοτώθηκε το 1913, μετά το Μακεδονικό Αγώνα δηλαδή, όταν οι Βούλγαροι στείλαν ένα εξτρατευτικό σώμα, ας πούμε καταδρομής εκείνης της εποχής, καλά εκπαιδευμένο, με επικεφαλής τον αρχιεγκληματία, τον περίφημο Τσακαλάροφ, ο οποίος είχε μακελέψει την περιοχή της Φλόρινας και της Τσεχορδαίας στη διάρκεια του Μακεδονικού Αγώνα και είχε διαφύγει και επέστρεψε για να παρενοχλήσει τον ελληνικό στρατό στα μετώπιστα. Ο Γκόνος τραυματίστηκε με 4 σφαίρες στην ερέδρα που του είχε στήσει μέσα στα δάση του Βιτσίου ο Τσακαλάροφ. Ξέρετε ποιοι πήραν εκδίκηση, εξόντωσαν αυτόν τον αρχιλίστραχο, αυτόν τον εγκληματία και παλούκωσαν το κεφάλι του προς παραδειγματισμό, με αποτέλεσμα να διαλυθεί αυτό το σώμα αυθορή και παραχρήμα και να αποτύχει αυτή η κίνηση της Βουλγαρίας με επακόλουθο την νικηφόρα πορεία του ελληνικού στρατού και την απελευθέρωση της πόλης της Μακεδονίας. Ξέρετε ποιοι? Οι νυμφαιώτες. Ο ιερός λόγος του νυμφαίου. Και το λέω αυτό... Ναι, και το λέω αυτό για τους φλωρινιώτες, διότι είναι η ίδια ράτσα οι βλάχοι φλωρινιώτες με τους ντόπιους φλωρινιώτες. Αυτό τα εξηγεί όλα. Παρακαλώ τον αγαπητότατο συνάδελφο, συναγωνιστή, δημιουργό, εργάτη της ανθρωπιάς και ταυτόχρονα άνθρωπο που κατέγραψε τον πόνο του ανώνυμου Έλληνα αρρώστου στα δεδομένα της ελληνικής πραγματικότητας, τον Περικλήτο Σφυρίδη, να μας μιλήσει για τις εντυπώσεις που το δημιουργήθηκαν όταν διάβασε το βιβλίο μου. Βεβαίως, ο Περικλής, μετά την ανάγνωση του βιβλίου που έγινε από τον κύριο Ντίνα, ήταν ο άνθρωπος του πολύ στενού μου περιβάλλοντος που περίμενα να μου δώσει το πράσινο φως για να προχωρήσω στην έκδοση του βιβλίου. Περιμένω λοιπόν να ακούσω κι εγώ τώρα με αγωνία τις επισημάνσεις του. Περικλή. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα αρχίσω με ένα καλησπέρα σε όλες και σε όλους, παραλείποντας τις προσφωνήσεις για να μην είμαι αυτός που θα τις πω για 4η φορά. Ο αγαπητός συνάδελφος και φίλος Τάσος Τσικώτης, όπως σας είπε, μου εμπιστεύτηκε το βιβλίο του πριν το εκδώσει για να του πω την γνώμη του. Πρώτη μου εντύπωση ήταν πως το βιβλίο του βρέθηκε ενάρκεια. Παρότι πολυσέλιδο, το διάβασα χωρίς διακοπές, διότι αν και αναφερόταν στον βλαχόφωνο ελληνισμό και ιδιαίτερα στην ιστορική και κοινωνική διαδρομή της ιδιαίτερης πατρίδας του, της Νέβεσκας, του σημερινού δηλαδή νυμφαίου, άνοιγε τους ορίζοντες της γνώσης μου για το ποια ήταν η πορεία των βαλκανικών χωρών και εθνοτήτων από τα χρόνια της Ρωμαϊκής κυριαρχίας μέχρι τις μέρες μας, κάτι που δεν είναι απόλυτα γνωστό και τεκμηριωμένο μέχρι σήμερα. Αφού του τηλεφώνησα για να του πω ότι θεωρώ το πόνημά του ένα σημαντικό βιβλίο, το διάβασα πέρσι το καλοκαίρι στη Σκύρο, την ιδιαίτερη πατρίδα μου, αναρωτήθηκα τι είναι τέλος πάντων το βιβλίο αυτό του Τσικώτη. Ιστορικό βιβλίο με τη συμβατική έννοια του όρου δεν είναι. Αλλά οι πιο πολλές σελίδες του αφορούν ιστορικά γεγονότα τα οποία γνωρίζει στον αναγνώστη με αποσπάσματα από βιβλία γνωστών και αγνώστων συγγραφέων στο ευρύ κοινό, οι οποίοι ως επιτοπλίστων είναι ιστορικοί, ξένοι και δικοί μας. Υπάρχουν επίσης αποσπάσματα και αναφορές
από επιστημονικές διατριβές πάνω στο θέμα, άρθρα ειδικών μελετητών σε περιοδικά και ούτω καθεξής. Και όλα αυτά με σημειώσεις και λεπτομερείς παραπομπές. Λαογραφικό βιβλίο δεν είναι επίσης, αλλά είναι γεμάτο από λαογραφικά στοιχεία, ήθη και έθιμα, λαϊκό πολιτισμό, κοινωνική ζωή κτλ. Όχι μόνο των Ελλήνων βλάχων και των κατοίκων της Νέβρεσκας, αλλά και γενικά της περιοχής των Βαλκανίων. Γλωσσολογικό βιβλίο δεν είναι, αλλά υπάρχουν γλωσσολογικές αναφορές που αποδεικνύουν πως οι Έλληνες βλάχοι είναι δίγλωσσοι, κάποιοι παλαιότερα δεν μιλούσαν τα ελληνικά, και τη σχέση των Ελλήνων αυτών με άλλους δίγλωσσους βλάχους άλλων χωρών, όχι μόνο της Χερσονήσου του Έμου, αλλά και της Ευρώπης γενικότερα. Τέλος, δεν είναι ούτε λογοτεχνικό βιβλίο, παρά το γεγονός ότι διαθέτει ενάργεια και διαβάζεται ευχάριστα. Δεν είναι παράδειγμα προς χάρη μαρτυρία, χωρίς να λείπουν μαρτυρίες συγγενών και συντοπιτών του συγγραφέα, ακόμα και του ίδιου του Τσικώτη, από την εποχή των παιδικών και εφηβικών του χρόνων στην Έβεσκα και τη Φλόρινα. Χωρίς να είναι αυτοβιογραφία, έχει πολλά αυτοβιογραφικά στοιχεία. Και όπως ξέρουμε όλοι, η αυτοβιογραφία κατατάσσεται στη λογοτεχνία. Δοκίμιο δεν είναι. Κι όμως πολλές σελίδες του βιβλίου έχουν ένα λόγο δοκιμιακό. Τι είναι τέλος πάντων το βιβλίο αυτό του γιατρού Τσικώτη? Νομίζω πως είναι όλα αυτά μαζί. Το επόμενο ερώτημα έχει να κάνει με το ποιο υπήρξε το κίνητρο του Τσικώτη να αφιερώσει 10, όπως μου είπε, χρόνια για να γράψει το βιβλίο αυτό, ενώ το κύριο μέλημά του, το γνωρίζω καλά, ήταν η μελέτη των εξελίξεων της ιατρικής επιστήμης και ειδικά της καρδιολογίας, σε περίοδο μάλιστα που η άσκηση του ιατρικού επαγγέλματος απαιτούσε αυτή καθεαυτή το μεγαλύτερο μερίδιο του χρόνου της ημέρας. Πιστεύω πως το κίνητρό του ήταν μια προσπάθεια αυτογνωσίας, να ανακαλύψει τις ρίζες του ως δίγλωσσος βλάχος που ήταν. Και αυτή η προσπάθεια αυτογνωσίας, που από το βιβλίο αυτό φαίνεται πως του έγινε αιμονή και αγωνία, αρχίζει από τον στενό κύκλο του οικογενειακού του περιβάλλοντος, γονείς, θείοι, θείες, παππούδες, γιαγιάδες και από τα δυο σόγια, η κοινωνία της ιδιαίτερης πατρίδας του της Νέβρεσκας, και πηγαίνοντας προς τα πίσω φτάνει στις απαρχές του εκλατινισμού γηγενών πληθυσμών της βαλκανικής ενδοχώρας κατά την ιστορική διαδρομή τους. Τρίτο ερώτημα. Ποιες ήταν οι αφορμές για να αρχίσει ο Τσικώτης τη δεκαετία αυτή έρευνα για την καταγωγή του? Μας το εξομολογεί το ίδιος στην εισαγωγή του βιβλίου. Διαβάζω. Στο γυμνάσιο Αρένων της Φλόρινας, όπου κρατιόμουν πιασμένος γερά από τον ελληνισμό, γιατί ήμουν από τους καλούς μαθητές, είχα να αντιμετωπίσω τα ευγενικά πειράγματα του φιλολόγου της τάξης μας, του Γιάννη Νοτάρη, ενός καλλιεργημένου Αθηναίου, ο οποίος μεταξύ σοβαρού και αστείου μου πουλούσε τη ρετσινιά πως δεν είμαι Έλληνας, αλλά Ρουμανόβλαχος. Ο Νοτάρης, που την περίοδο εκείνη αγνοούσε τα πάντα για τον βλαχόφωνο ελληνισμό, είχε ακούσει από τους γείτονές μας πως στο σπίτι μας, εκτός από τα ελληνικά, μιλούσαμε και τα βλάχικα. Και για τον λόγο αυτό με περνούσε για Ρουμανόβλαχο. Και παρακάτω. Το τι σημαίνει εκείνα τα χρόνια να είσαι δίγλωσσος Βορειοελλαδίτης, το συνειδητοποίησα τον Ιούνιο του 1960 στο κέντρο εκπαιδεύσεως Κορίνθου, όπου απέκτησα μια τραυματική εμπειρία, και αναφέρει
Το τι τράβηξε ένας σλαβόφωνος στρατιώτης, ένα αγροτόπεδο από ένα χωριό του κάμπου της Φλόρινας, που είχε προσφέρει μαχητές και θύματα κατά το μακεδονικό αγώνα από έναν παλαιοελλαδίτη εκκλησία και συμπληρώνει ο Τσικώτης. Έπρεπε ύστερα από πολλά χρόνια να πέσει στα χέρια μου το καλογραμμένο βιβλίο του Κοζανίτη Λόγιου και πολιτευτή Μιχάλη Παπακοσταντίνου με τον τίτλο «Βαλκάνια, η άγνωστη γειτονιά μας», για να αντιληφθώ το χαμηλό επίπεδο παιδείας των νεοελλήνων. Με αφορμή την ανάγκη να γνωρίσει τις ρίζες του Τσικώτης, μελέτησε και έγραψε αυτό το βιβλίο για να γνωρίσουμε και εμείς αυτή την άγνωστη γειτονιά μας. Ας έρθουμε όμως τώρα στο βιβλίο. Αποτελείται από 3 μέρη. Θα χαρακτήριζα το πρώτο μέρος που τιτλοφορείται «Ρίζες» ως αυτοβιογραφικό. Ο Τσικώτης σε μια εκβαθέων εξομολόγηση μας μιλάει για τα μαθητικά του χρόνια στη Φλόρινα, αλλά και τα καλοκαίρια που περνούσε στην Εύεσκα. Μας συστήνει πρώτα την οικογένειά του, τον πατέρα του Νίκο, το στερνοπέδι του Παπουνάσκη με το κουτσό του εκκληνετής πόλης, που με μεσολάβηση ενός άρχοντα της Νεύεσκας, του Μίχα Τσίρλη, διορίστηκε γραμματέας στο πρωτοδικείο της Φλόρινας. Τη μητέρα του Ειρήνη που μεγάλωσε ορφανή κάτω από δύσκολες συνθήκες και προχωρεί στην εξιστόρηση της ζωής της γιαγιάς του Μούμας Μαρίας και του παππού του Νάστη που διέμεναν στην Εύεσκα και τις αναμνήσεις του από τις ιστορίες που του έλεγε η γιαγιά για το χωριό και τους ανθρώπους του, αλλά και τα δικά του βιώματα από τη ζωή στην Εύεσκα με τον παππού και τη γιαγιά. Ακολουθούν μνήμες των παιδικών του χρόνων με τα ήθη και έθιμα του τόπου, από τα δύσκολα χρόνια της κατοχής και του εμφυλίου, μνήμες από τους δασκάλους του στο δημοτικό και τους καθηγητές του στο γυμνάσιο, τη σχολική τους κοινότητα και την έξω-σχολική ζωή, το κατοικητικό σχολείο που, κατά το συγγραφέα, εκεί συνειδητοποίησε τη σημασία του να είσαι Έλληνας και Ορθόδοξος. Γράφει. Οι θεολόγοι μας στο γυμνάσιο προσπαθούσαν να μας μιλήσουν για πατρίδα και θρησκεία, αλλά δεν είχαν τυπηθώ ούτε του Παπαχρήσαφου ούτε του Σιμαντήρα. Κανένας καθηγητής μας δεν μπόρεσε να μας βοηθήσει να κατανοήσουμε το μεγαλείο και την ουσία του ελληνισμού, αλλά ούτε και τα αληθινά νοήματα της Ορθοδοξίας. Αν και οι έννοιες αυτές ήταν την εποχή εκείνη του Συρμού, λίγοι από εμάς μπορούσαμε να ψηλαφίσουμε το πραγματικό τους περιεχόμενο. Χαρακτήρισα το πρώτο αυτό μέρος αυτοβιογραφικό, γιατί τα πρόσωπα για τα οποία μιλάει είναι πραγματικά, με φωτογραφίες και άλλα ντοκουμέντα. Παραδείγματος χάρη, παραθέτει ένα μέρος από χειρόγραφο γράμμα του βλαχόφωνου παππού του Νάστη της 22ης Φεβρουαρίου του 1926, με πάρα πολλά ορθογραφικά και άλλα λάθη, από το οποίο ο αναγνώστης αντιλαμβάνεται τόσο το επίπεδο κατοχής της ελληνικής γλώσσας που είχαν οι απλοί κάτοικοι της Νεύεσκα στην εποχή εκείνη, όσο και τη φτώχεια τους. Για το δεύτερο αυτό στοιχείο, δηλαδή τη φτώχεια, αξίζει να παραθέσω ένα ακόμα απόσπασμα από το βιβλίο. Τη μεγάλη φτώχεια των πεθερικών της μας την αποκάλυψε μια μέρα η Μούμα Μαρία με μια νόστιμη ιστορία που έμεινε καταγραμμένη ανάμεσα στα πιο χαριτωμένα ανέκδοτα της κοινωνίας της παλιάς Εύεσκας. Όταν έκλεισε τα μάτια του, ο προπάπος Γκόγκας, Γιώργης Τσικώτης, που πρέπει να ήταν γεννημένος γύρω στα 1830, οι δικοί του έπρεπε, κατά τη συνήθεια της εποχής, να μηνύσουν στον κατηλανάφη του Αϊνικόλα με ποιας κατηγορίας άμφια που επιλέγονταν ανάλογα με την οικονομική ευρωστία της οικογένειας του νεκρού, θα έπρεπε να είναι εντυμένοι οι παπάδες κατά το ξόρι. Το μήνυμα των σπιτικών του φτωχού νεκρού άφησε ευρώντιτο ολόκληρο το χωριό. Πέστε στους παπάδες να έρθουν φορώντας μόνο τα μακριά του σόβρακα.
Παρότι αυτοβιογραφικό, στο πρώτο αυτό μέρος του βιβλίου αυθονούν τα λαογραφικά στοιχεία, αλλά και παρατηρήσεις για την κοινωνική διαστρωμάτωση των κατοίκων της Νέρνεσκας, αλλά και της Φλόριδας την εποχή εκείνη. Τέλος, πρέπει να σημειώσω επίσης ότι είναι γραμμένο με αγάπη και υπέρμετρη νοσταλγία για τα περασμένα εκείνα χρόνια της παιδικής και εφηβικής ηλικίας του συγγραφέα, θα ρίξει ο χρόνος απάλυνε στη μνήμη του την σκληρότητα της εποχής εκείνης και τις βάναυσες δοκιμασίες που πέρασε η γενιά των γονιών μας, οι οποίοι αγωνίστηκαν για τη δική μας και τη δική τους επιβίωση. Το δεύτερο μέρος του βιβλίου έχει τίτλο «Αναζητώντας τα ίχνη του βλαχόφωνου ελληνισμού». Θα το χαρακτήριζα ιστορικό, ερευνητικό πόλημα. Ο Τσικώτης ερεύνησε, βρήκε και μελέτησε κάθε ιστορική ή άλλη πηγή που αφορά όχι μόνο τον βλαχόφωνο ελληνισμό, αλλά και τους άλλους λαούς του βαλκανικού χώρου, βουλγαρόφωνους, ρουμανόβλαχους, αρβανιτόβλαχους και ούτω καθεξής. Έτσι κατόρθωσε να κατατοπίσει τον αναγνώστη ποιοι ήταν αυτοί οι βλάχοι και πώς προέκυψαν. Στην αρχή της εισαγωγής του δεύτερου αυτού μέρους διαβάζουμε: ο γλωσσικός εκλατινισμός της Βαλκανικής υπήρξε πιο έκδηλος στο βόρειο τμήμα της Χερσονήσου, γιατί οι αμυντικές ανάγκες των Ρωμαίων κατά μήκος του Δούναβη, που από την πρώτη στιγμή αποτέλεσε το βόρειο σύνορο της αυτοκρατορίας τους, επέβαλαν την ανάπτυξη στρατιωτικών εγκαταστάσεων, φρουρίων και με υπάροδο του χρόνου αρκετών αστικών κέντρων, τα οποία αποτέλεσαν εστίες του ρωμαϊκού πολιτισμού. Προς νότον, παρά το γεγονός ότι η ρωμαϊκή διοίκηση είχε εμπεδοθεί πολύ νωρίτερα και είχε οργανώσει τις επαρχίες της ελληνικής Χερσονήσου κατά τα πρότυπα που επέβαλε ο κατακτητής, η ακτινοβολία του ελληνικού πολιτισμού εξακολουθούσε να υπερισχύει του ρωμαϊκού. Έτσι, στις νότιες επαρχίες της Βαλκανικής Χερσονήσου, ως γλώσσα πολιτισμού επικράτησε η ελληνική, ενώ στις βόρειες επιβλήθηκε η λατινική. Η λατινοφωνία όμως αυτή, συνεχίζει ο Τσικώτης, κάλυπτε, όπως υποστηρίζουν οι γλωσσολόγοι, μια ετερόκλητη γλωσσική πραγματικότητα, γιατί πριν από τη ρωμαϊκή κατάκτηση οι περιοχές αυτές της βόρειας και κεντρικής Βαλκανικής κατοικούνταν από Δάκες, Θράκες, Ηλιούς, Δαρδανούς κτλ. Εκτός όμως από τον Δούναβη, στρατιωτικές φρουρές είχαν εγκατασταθεί και κατά μήκος της Εγνατίας Οδού σε κρίσιμα σημεία διαβάσεων. Τις θέσεις αυτές φύλαγαν ως μισθοφόροι, κυρίως οι γηγενείς, που είχαν τρία γνωρίσματα. Λατινοφωνούσαν, είχαν ως κύρια απασχόλησή τους την ομαδική κτηνοτροφία και ταυτόχρονα ήταν και σκληροτράχυλοι πολεμιστές. Εκεί ο Τσικώτης αναζητάει και βρίσκει τις απαρχές του βλαχόφωνου ελληνισμού και τον παρακολουθεί μαζί με τις άλλες γειτονικές φυλές στα χρόνια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, με πλήστες όσες αναφορές σε πολέμους, γεγονότα, Έλληνες και αυτοκράτορες, εισβολές άλλων φυλών, παραδείγματος χάρη Σλάβων κι άλλων. Ο συγγραφέας μεταναίστα στην περίοδο της τουρκικής κυριαρχίας και ο αναγνώστης μαθαίνει το τι γινόταν στη Βαλκανική ορεινή ενδοχώρα στην τότε Οθωμανική Αυτοκρατορία, ποιες ήταν οι κοινότητες των βλαχόφωνων Ελλήνων επί τουρκοκρατίας, πότε και γιατί ξεσηκώθηκαν οι βλάχοι κατά των Τούρκων, ποια υπήρξε η οικονομική και πολιτιστική τους ανάπτυξη, ποια η σχέση τους με την Ορθοδοξία, ποιοι οι λόγοι, οι λαϊκοί ζωγράφοι και οι αγιογράφοι τους, ποιες ήταν οι Μητροπόλεις του βλαχόφωνου ελληνισμού και πώς έγινε η διασπορά των βλάχων στη σημερινή επικράτεια. Τέλος, ποια ήταν η συμβολή των βλαχόφωνων Ελλήνων στη δημιουργία του νεοελληνικού κράτους, με τους πολλούς βλάχους που πλούτησαν στο εξωτερικό με το εμπόριο και έγιναν ευεργέτες της πατρίδας τους. Και όλα αυτά, όπως είπαμε, τεκμηριωμένα
με πληθώρα αποσπασμάτων από ιστορικές πηγές και άλλα συγγράμματα, όπως είναι τα κείμενα των χρονογράφων και περιηγητών της εποχής. Όταν ολοκλήρωσα την ανάγνωση αυτού του δεύτερου μέρους του βιβλίου του Τσικώτη, κατάλαβα για πρώτη φορά εγώ τουλάχιστον τι ήταν το Βυζάντιο και τι η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Γιατί όποιες γνώσεις είχα αφορούσαν το Βυζάντιο της Κωνσταντινούπολης πρώτα και την Ισταμπούλ της υψηλής πύλης μετά. Άντε και κάποια στοιχεία για τις μεγάλες πόλεις των δύο αυτών αυτοκρατοριών, όπως η Θεσσαλονίκη που με ενδιέφερε ιδιαίτερα. Το τι γινόταν. Κατά τους αιώνες αυτούς στην ενδοχώρα του αγνοούσα παντελώς. Αυτό το κενό γνώσεων ήρθε το βιβλίο του Τσικώτη και μου το κάλυψε. Το τρίτο και μεγαλύτερο μέρος του βιβλίου του Τσικώτη έχει τίτλο «Η πατρίδα μου, η Νέβεσκα και κυριολεκτή». Θα το χαρακτήριζαμε ως μια ιστορική, λαογραφική, πολιτισμική μελέτη του συγκεκριμένου χώρου, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν πραγματεύεται και σημαντικά θέματα ευρύτερου ενδιαφέροντος. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Μιλώντας για τα κοινοτικά σχολεία της Νέβεσκας, αναφέρει και την ίδρυση του Ρουμανικού σχολείου στη Νέβεσκα το 1875. Με αφορμή το γεγονός αυτό, επεκτείνεται αναλυτικά στο μέγεθος εθνικής σημασίας, στο μεγάλης εθνικής σημασίας θέμα της προσπάθειας ρουμανικών εθνικιστικών κύκλων να σφετεριστούν τους βλαχόφωνους Έλληνες ως Ρουμάνους και να γίνουν θέμα ρουμανικής μειονότητος στον τόπο μας, κάτι που υιοθέτησε η ρουμανική διοίκηση από τα τέλη του 18ου αιώνα, ιδρύοντας και χρηματοδοτώντας επί Οθωμανικής ακόμα κυριαρχίας σχολεία στις περιοχές του βλαχόφωνου ελληνισμού, σε μια προσπάθεια να δημιουργήσει σύγχυση στην ταυτότητα των Ελλήνων βράχων, προπαγανδίζοντας ότι ακόμα και η γλώσσα τους, η κουτσοβλαχική ή η αρουμανική, είναι θυγατρική της πρωτορουμανικής. Και βέβαια, στο βιβλίο δίνονται όλα τα διάψευστα ντοκουμέντα, τόσο από ιστορικούς, όσο και από βλαχόφωνους Έλληνες μελετητές, όπως ο καθηγητής γλωσσολογίας του Πανεπιστημίου μας, Νίκος Κατσάνης, ότι οι κάτοικοι των περιοχών αυτών δεν ήταν επίλυτες, αλλά γνήσιοι γηγενείς, εκλατινισμένοι Έλληνες. Και να σκεφτεί κανείς ότι η ρουμανική αυτή προπαγάνδα συνεχίζεται μέχρι τις μέρες μας. Ο Τσικώτης οριοθετεί τις απαρχές του οικισμού της Νέβεσκας στα τέλη του 14ου αιώνα και χωρίζει την ιστορική πορεία του σε 4 περιόδους. Η πρώτη τελειώνει πριν από το τέλος του 18ου αιώνα και αναφέρεται στη δύσκολη εποχή της εγκατάστασης και του ριζώματος των βλάχων στην Νέβεσκα. Διαβάζουμε. Το κλίμα αυτό της ερήμωσης και του θανάτου που επικρατούσε στα τέλη του 14ου αιώνα στα υψίπεδα της Δυτικής Μακεδονίας αποτέλεσε την πρωταρχική αιτία για να κάνουν την εμφάνισή τους οι πρώτες προσφυγικές καλύβες των οικιστών της Νέβεσκας στη μικρή κοιλάδα Γκούρα τη Βάλε, στο όμοιο της κοιλάδας, που βρίσκεται στις νότιο-ανατολικές υπόρειες του ορεινού όγκου του Βίτσι. Επειδή δεν διαθέτουμε ακριβείς ιστορικές μαρτυρίες, συνεχίζει, για την ακριβή χρονολογία εγκατάστασης των πρώτων προσφύγων στην περιοχή, ούτε για τους τόπους προέλευσης, τον αριθμό των οικιστών και τη σύνθεση του πληθυσμού κατά τους πρώτους 3 αιώνες μετά την εισβολή των Τούρκων, είμαστε υποχρεωμένοι να κινηθούμε στον χώρο του μύθου, της παράδοσης και των υποθέσεων. Όσοι συμπατριώτες μου ασχολήθηκαν με την ιστορία του χωριού, συμφωνούν πως οι οικιστές της Νεβέαστας, όπως ήταν το πρώτο όνομα του οικισμού, πρέπει να προήλθαν από λατινόφωνους πληθυσμούς που κατοικούσαν κατά την περίοδο ακόμα της Ρωμαιοκρατίας στα υψίπεδα γύρω από το Βίτσι.
Η δεύτερη περίοδος αναφέρεται στην εποχή της οικονομικής και πολιτισμικής ακμής της Νέβεσκας και αρχίζει στα τέλη του 18ου αιώνα, φτάνοντας στο αποκορύφωμά της κατά το δεύτερο μισό του 19ου μέχρι τις πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα. Είναι η εποχή που πολλοί Νεβεσκιώτες, αλλά και άλλοι Λυκομακεδόνες, ξενιτεύονται σε πόλεις της Βόρειας Βαλκανικής, στις παραδουνάριες ηγεμονίες και τα μεγάλα αστικά κέντρα της Μεσευρώπης, σε μεγάλες πόλεις της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, Κωνσταντινούπολη, Σμύρνη, ακόμα και στην Αίγυπτο. Ορισμένοι προτίζουν και ο πλούτος αυτός ανεβάλλει το βιωτικό και πολιτιστικό επίπεδο της Νέβεσκας, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι εξαλείφονται ή έστω υποβιβάζονται οι κοινωνικές διακρίσεις στο χωριό. Οι φτωχοί παραμένουν φτωχοί και οι πλούσιοι δημιουργούν τις αρχοντικές οικογένειες και τα σπίτια. Τους άρχοντες αυτούς, μας λέει ο Τσικώτης, άλλοτε τους διέκρινε φιλοπατρία και ευεργέτησαν το χωριό δίνοντας χρήματα για σχολεία και άλλα κοινοφελή έργα, και άλλοτε τους πάραζαν οι Έλληνες για το ποιος έχει το πάνω χέρι. Στο βιβλίο αναφέρονται αρκετά ονόματα αρχών. Θα σταθώ μόνο σε μια μόνο χαρακτηριστική περίπτωση. Αυτή του άρχοντα Μίχα Τσίρδη. Ο Μίχας πλούτησε στην Αίγυπτο ως έμπορος και μετά την επιστροφή του στην Έβεσκα άρχισε να αγοράζει οικόπεδα στο χωριό και τσιφλίκια στον κάμπο της Φρόντινας. Ταυτόχρονα ήταν κάτι σαν τραπεζίτη στην ευρύτερη περιοχή, δανείζοντας με τόπο διάφορα χρηματικά ποσά. Ο Τσίριλης, που διακρίνονταν για την αυταρχικότητά του, ανοίγε το 1867 τον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου στην Έβεσκα και αργότερα μαζί με τη γυναίκα του το διόροφο κτίριο του Παρθεναγωγείου, ενώ ταυτόχρονα με διάφορα χρηματικά ποσά συντηρούσε ελληνικά σχολεία στις περιοχές της Φλόρινας και του Μοναστηρίου. Για τις αγαθοεργίες του αυτές, το περίεργο είναι ότι τιμήθηκε τόσο από την Οθωμανική διοίκηση με τον τίτλο του συνταγματάρχου και διαχρηστού ψήφους, για έναν στρατόνα που έκτισε για τον τουρκικό στρατό στο χωριό, όσο και από την ελληνική κυβέρνηση αργότερα με τον Χρυσό Σταυρό του τάγματος του Σωτήρος. Και ο Τσικώτης συμπεραίνει: δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι με τις δωρεές του αυτές ο αείμνηος Μίχας ασκούσε ένα είδος διπλωματίας υπέρ των εθνικών μας συμφερόντων. Η τρίτη περίοδος είναι αυτή της παρακμής της Νέβεσκας, με τη μεγάλη δημογραφική συρρίκνωση της τοπικής κοινωνίας, από το μεγάλο πολιτικών, κοινωνικών και οικονομικών αναταράξεων, δύο παγκόσμιου πόλεμοι, ο εμφύλιος, η μετανάστευση, που σημάδεψαν το πρώτο μισό του 20ου αιώνα, και η τέταρτη αρχίζει στις δύο τελευταίες δεκαετίες του περασμένου αιώνα και συνεχίζεται, όταν αρκετοί επώνυμοι αλλά και ανώνυμοι Νεβεσκιώτες ανασκουμπόθηκαν και ανασυγκρότησαν τον ισοκατεστραμμένο οικισμό, δημιουργώντας τον Ιμφαίο, όπως το γνωρίζουμε σήμερα, με τα πολλά αρχοντικά και τα άλλα μεγάλα σπίτια ως και ελληνική διαδρομή των ιδιοκτητών τους, που ζουν σε μεγάλα αστικά κέντρα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα ή και πόλεις του εξωτερικού, και τους πολυτελείς ξενώνες που προορίζονται για τουριστική εκμετάλλευση, καθώς ο τουρισμός είναι, όπως έχουν έρθει τα πράγματα, η πιο σημαντική οικονομική πηγή για να επιβιώσει ο παραδοσιακός αυτός οικισμός. Τα 600 χρόνια ζωή της Νέβεσκας, ο Τσικώτης τα παρακολουθεί συστηματικά και αναλυτικά και παραθέτει γραπτά ντοκουμέντα και φωτογραφικό υλικό για τα ήθη και τα έθιμα, την κοινωνία του χωριού, τα επαγγέλματα, τις ονορίες και τις εκκλησίες της Νέβεσκας, τα κοινοτικά σχολεία, ακόμα και τις αλλαγές στην αρχιτεκτονική δομή του οικισμού. Οι πηγές από που αντλεί το υλικό του προέρχονται από κάποια έγγραφα της Οθωμανικής διοίκησης, από 50 καταγραμμένες ενθυμίσεις που ανακάλυψε ο Νίκος Λούστας στα λειτουργικά βιβλία του Αγίου Νικολάου και από το βιβλίο του ίδιου, η ιστορία του Νικαίου Νέβεσκας Φλωρίνης. Κατά τον Τσικώτη, ο Λούστας θεωρείται ως
σημαντικότερος μελετητής της ιστορίας του τόπου. Πληροφορία συνέλεξε επίσης και από βιβλία άλλων συμπολιτών του, όπως είναι ο γιατρός Νικόλαος Φίστας και ο δημοσιογράφος συγγραφέας Νίκος Μέρσος. Σημαντικότερη όμως κατάθεση που βλέπει το φως της δημοσιότητας για πρώτη φορά είναι τα τετράδια για την Εύεσκα που του εμπιστεύτηκε ο μακαρίτης φίλος του Κυριώργης Μιχολέκος. Γράφει: τα γραφτά του Μιχολέκου, που χαρακτηρίζονται από εκείνη την ανεπιτήρευτη αμεσότητα του οίκους των απλών ανθρώπων του λαού μας, που θυμίζει τα κείμενα του Μακρυγιάννη, αποτέλεσαν για την ταπεινότητά μου ένα μεγάλο απόκτημα, διότι όπως αποδείχτηκαν είναι γεμάτα από πολύτιμες πληροφορίες, οι οποίες κατά τη γνώμη μου προέρχονται από πρώτο χέρι. Στο βιβλίο υπάρχουν πολλά και εκτενή αποσπάσματα από τα τετράδια αυτά που βοηθούν τον αναγνώστη να γνωρίσει καλύτερα την κοινωνία της παλιάς Νέβεσκας. Θα αναρωτηθεί κανείς το τελευταίο ερώτημα, και με αυτό κλείνω. Τι προσφέρει το βιβλίο του Τσικώτη όταν η βιβλιογραφία για τους λαούς είναι μεγάλη, αλλά και για την Νέβεσκα έχουν γραφτεί πολλά. Αυτή την απορία εξέφρασε και ο καθηγητής γλωσσολογίας που είναι δίπλα μου, ο κ. Ντίνας, στον πρόλογο του βιβλίου. Είμαι βέβαιος ότι το βιβλίο αυτού του Τσικώτη δεν έχει στόχο να υποκαταστήσει ούτε την ιστορία, ούτε τη λογογραφία και ούτε τη γλωσσολογία. Έρχεται όμως να προσθέσει στα παραπάνω μια προσωπική κατάσταση για τους βλάκους και την Εύεσκα. Με έναν τρόπο απλό που δεν το συναντούμε συχνά στα επιστημονικά συγγράμματα. Έχουμε επομένως να κάνουμε με την προσωπική άποψη του γιατρού Τσικώτη, γραμμένη με το ήθος και την ευθυκρισία που το διακρίνει. Σε αυτό επιτρέψτε μου να προσθέσω ότι έχω προσωπική εμπειρία τόσο από τις δύο θητείες μας στον Ιατρικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης, όσο και από την 5χρονη συνεργασία μας στην καρδιοχειρουργική κλινική του νοσοκομείου Αιγαίου. Και κάτι ακόμα που για μένα είναι σημαντικό. Ο Τσικώτης, παρόλο που καταξιώθηκε στην κοινωνία της Θεσσαλονίκης ως γιατρός και πανεπιστημιακός δάσκαλος, δεν ξέχασε ποτέ τη λαϊκή καταγωγή. Όταν εκδόθηκε το βιβλίο, ο Τάσος με ρώτησε πού θα έπρεπε να κάνει την παρουσίαση του βιβλίου του. Μα στη δημοτική μας βιβλιοθήκη, του είπα. Όχι μόνο γιατί έχω μια αγαπητική σχέση με τη βιβλιοθήκη αυτή, όπου διοργάνωσα 3 συνέδρια για τη λογοτεχνία της Θεσσαλονίκης και αρκετές άλλες εκδηλώσεις και διατηρώ δεσμούς φιλίας και εκτίμησης με το διοικητικό προσωπικό της, αλλά και για το γεγονός που είπα ότι ο δήμαρχός μας είναι βλάχος και μάλιστα συμπατριώτης. Σας για λίγα μόνο λεπτά. Προσωπικά με ανάμεικτα αισθήματα ενοχής που σας κρατήσαμε κάπου παραπάνω, με αισθήματα μεγάλης ευγνωμοσύνης προς τους αγαπητούς φίλους που ήρθαν να καταθέσουν τις απόψεις τους για την γραφή μου, και επίσης με μια προσπάθεια να είμαι όσο γίνεται πιο πολύ μετριόφρον όταν αντικρίζω τους αδελφούς Κατσάνη, που για μένα υπήρξαν τα πρώτα ενάυσματα που με οδήγησαν να σκεφτώ, να αντιληφθώ και να καταγράψω τις προβληματικές για τον βραχόφωνο ελληνισμό. Θα ήθελα να σας πω ότι το πόνημά μου δεν διεκδικεί μια θέση στις βιβλιοθήκες των επιστημονικών συγγραμμάτων. Δεν διεκδικεί μια ξεχωριστή θέση στα ράφια της Ακαδημίας Αθηνών. Τι είναι? Προσπάθησα να το κάνω ένα συναξάρι από ακούσματα των γέρων του χωριού μου, από ενθυμήματα τραυματικά και μη δικά μου από την περίοδο του εμφυλίου και από την διαβίωσή μου στην αγαπητή αλλά πολύ δύσκολη κοινωνία του χωριού μου, όπως την γνώρισα και για την οποία μιλώ
βάζοντας την χείρα μου επί των τύπων των ύλων, αλλά προπαντός και πάνω απ' όλα με έναν σκοπό. Ποιον? Να παρουσιάσω όσο μπορώ το μεγαλείο των αρετών του συλλογικού βίου των ελληνικών κοινοτήτων των χρόνων της Ιπποκρατίας, είτε ήταν ελληνόφωνες, είτε ήταν ευλαχόφωνες, είτε ήταν αρβανιτόφωνες, ξέρανε και κάμνανε το κουμάντο τους, όπως λέγαμε στο χωριό μας. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία, και θα τελειώσω αμέσως, το εξής συμβάν. Ο Άγγλος ιστορικός Άρνολντ Τόινμπι, για τον οποίο έγινε προηγουμένως αναφορά, όταν βρήκε, λέει, γύρω στα 1000, δεν ξέρω πόσο, Έλληνες να περιφέρονται στην Αθήνα, Έλληνες από την ενδοχώρα, και τους ρωτούσε, τι είστε βρε παιδιά, Έλληνες, Αλβανίτες, Βουλγαροί? Ξέρετε πώς απαντούσανε? Απαντούσανε βάζοντας σαν επίθετο κατά οδύ τους το όνομα του χωριού τους. Είμαστε Μπλατσιώτες, είμαστε Κατερινιώτες, είμαστε Νυμφαιώτες. Γιατί? Γιατί ο ελληνισμός κρατήθηκε μέσα στον περίγυρο της κοινωνικής δημοκρατίας των ερετών αρχόντων, των ελεγχομένων αρχόντων και των κοινωνιών στις οποίες ο απλός λαός, που η Εκκλησία μας τον έλεγε τον λαό του Θεού, αλλά και των αγωνιστών μας, είχε λόγο να ελέγξει. Ίσως για όλους εμάς που νομίζω είστε εδώ πέρα απόψε, όλοι σας είστε σκεπτόμενοι άνθρωποι, δεν το λέω να κολακιάσω κανέναν, για μας αποτελούν πραγματικά παραδείγματα που θα μπορούσαν να μας εμπνεύσουν για να δούμε πώς με τον καλύτερο τρόπο θα μπορέσαμε να πούμε το όχι στους επαγγελματίες της πολιτικής και να πούμε το ναι στους πραγματικούς ηγέτες της κοινωνίας. Ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς τους αγαπητούς φίλους που παρουσίασαν, κάναν τον κόπο να παρουσιάσουν το βιβλίο μου. Θα ήθελα να τους πω ότι ίσως σε μερικά πράγματα λένε πολλά καλά λόγια για μένα που δεν τα αξίζω. Δεν είναι μία τάπειλος χυμοσύνη αυτή. Δεύτερον, ήθελα να ευχαριστήσω εκ βάθους καρδίας έναν συνάδελφό μας που κάθεται στη γωνιά, τον Βασίλη τον Τσίτσιο, γιατί άνοιξε τα κοιτάπια του σπιτιού του και έβγαλε από μέσα τα τετράδια του παππού του, που θα τα δείτε φωτογραφημένα για πρώτη φορά στο βιβλίο, στα οποία βρίσκει κανείς δύο βασικά πράγματα. Τα αναλυτικά προγράμματα διδασκαλίας των σχολείων της Νέρβεσκας, που μιλούσαν για πατρίδα και για θρησκεία, αλλά και κάτι άλλο. Την προετοιμασία των μαθητών να βγουν στον αγώνα της ζωής για να βγάζουν το ψωμί τους. Υποδείγματα συμφωνητικών, υποδείγματα ενοικιαστηρίων, υποδείγματα εταιρικών, υποδείγματα πτωχεύσεων και το καθεξής. Ήταν ένας πολύ ωραίος κόσμος, όπως φαίνεται, με τις μιζέριες του, με τα προβλήματά του, και φυσικά δεν θέλω να μείνει το μήνυμα ότι θέλω να μιλήσω απόψε, είμαστε βλάχοι, δοξάστε μας. Όχι, μακριά από μας αυτό το πράγμα. Σίγουρα παρόμοια κείμενα γραπτά υπάρχουν, και αν δεν υπάρχουν θα γραφούν για όλους τους προμοιούς. Γιατί μην ξεχνάμε, αποτελούμε τι? Τους διαδόχους του Βυζαντίου. Τι ήταν το Βυζάντιο? Μια κοινωνία 20 διαφορετικών γλωσσικών ομάδων. Αυτή ήταν Ρωμοί. Και έχει δίκιο ο Μακαρίτης ο Παπακοσταντίνου, ο πολιτευτής, που λέει, βρε παιδιά, οι νότιοι Έλληνες, οι συμπατριώτες μας, είναι στραμμένοι προς τη θάλασσα, προς τα καράβια. Εκεί βγάζουν τις λίρες τους. Εμείς, από τον Όλυμπο και πάνω, είμαστε στραμμένοι προς την κεντρική Ευρώπη. Είμαστε φίλοι με τους Σέρβους, με τους Βούλγαρους, με τους Αλβανούς, με τους Αυστρο-Ουγγαρέζους. Εκεί βγάζουμε το βιός μας, εκεί κερδίζουμε τα λεφτά μας, με τα καραβάνια μας, που και σταματάω ένα καραβάνι από τη Θεσσαλονίκη μέχρι τη Βιέννη, κρατούσε 50 μέρες.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά. Καταγράψει τη σημερινή την εκδήλωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.